Άκουγα τιτλούχη εδώ και 30 χρόνια. Έλα εδώ, μην φεύγει. Τον έκανα φουρνέλο σήμερα. Το παραδέχεις. Συνήθως τον κάνεις εσύ. Αλλά σήμερα τον έκανα εγώ φουρνέλο. Εγώ σέβομαι την κατάσταση του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έχει θέμα και είναι ο μόνος. Ο μόνος ραδιοφωνικά από τον Ηρακλή που τα λέει. Αυτό σωστό. Εδώ και τόσο καιρό, έτσι. Αυτό σωστό. Άλλο αυτό, αλλά είναι το εξίσου Λίβερπουλ. Δεν περίμενα τόσο. Είναι εξίσου Λίβερπουλ. Άντε ένα γραμμάριο πιο κάτω. Έχει μεγάλη καψούρα με τη Λίβερπουλ. Πιο πολύ, Ο Βασίλης άκουσε λέει πιο πολύ. Έχει μεγάλη καψούρα με τη Λίβερπουλ ο Γιώργος. Εντάξει, ρε φίλε, και κατηγορεί, ρε φίλε, τώρα θα το ξενήσουμε από εκεί. Δεν πειράζει. Κατηγορεί τη Μάντσεστερ ότι λέει. Άκουσε τώρα. Ότι έκατσε να χάσει από την Σίτι. Άνοιξε λέει τα ποδαράκια. Εν τω μεταξύ τώρα σοβαρά. Άμα εγώ δεν κάνω πλάκα σε αυτό που θα σου πω. Το έγραψα κιόλας μάλιστα στον τοίχο. Ναι. Άμα αύριο, δεν σου λέω μετά από ένα μήνα, αύριο. Λένε θα παίξουμε ένα μάτς. Στο Χαριλάου, Άρης Μάντσεστερ, η Μάντσεστερ δεν κερδίζει. Με τίποτα, δεν μπορεί να κερδίσει. Αν κερδίσει, πολύ δύσκολα. Πολύ, και δεν κάνω καθόλου πλάκα. Είναι ένα καφενείο και μισό. Θέλει 11 μεταγραφές η Μάντσεστερ. Και αυτός ο καημένος ήθελε αυτή η ομάδα να κερδίσει. Για μένα είναι η καλύτερη Λίβερπουλ φέτος από την City. Αυτό είναι άλλο. Αλλά έχουν 4 κλάσεις διαφορά. Και θεωρεί ότι αυτός θεωρεί η ελληνική λογική. Έκατσε να κάνει. Τι να κάτσει να χάσει, ρε. Αυτοί δεν έχουν. Δεν είναι Ελλάδα εδώ εκεί πέρα. Δεν είναι Ελλάδα. Στο κάτω-κάτω του Champions δεν έκανε η μάχη. Είναι που σε έχουν πολύ διαφορετική νοοτροπία. Καλά, ρε. Εσύ χάνει το Champions League από αυτό. Χάνει εκατοντάδες εκατομμύρια. Και έκατσε να χάσει η Manchester από τη City για να μην πάρει η Liverpool. Τρελό είναι ο άνθρωπος. Έχασε τα αίσια. Αυτό είναι ωραία συζήτηση. Έτσι πιστεύω. Είναι ωραία συζήτηση γιατί είναι κάποιο Liverpool εδώ, Manchester, ξέρω εγώ, Arsenal. Σκέφτεται με την ελληνική νοοτροπία. Σιγά-σιγά. Πόσο σερή νίκες έχει κάνει η Manchester φίλη με αυτόν στον πάγκο τη. 8 αλλά με κάποια καφενεία συν την Arsenal. Καφενεία, εντάξει. Όχι, εντάξει. Και όλες οι ομάδες που είναι αυτέ. Καφενεία, σερή. Όχι, όχι. Εκεί και η τελευταία μπορεί να κερδίσει την πρώτη. Σωστό αυτό. Αλλά ήταν, να πούμε ότι ήταν η αλλαγή προπονητή. Σίγουρα κάποιοι παίκτες είχαν με τον Μουρίνιο πρόβλημα. Αυτό φάνηκε καθαρά. Αλλά οι 3, 4, 5, 6 ερχόμενες νίκες δεν κρύβει το πρόβλημα το αγωνιστικό τη Manchester. Και αυτό φάνηκε όταν ήρθαν τα δύσκολα παιχνίδια. Έτσι. Χριστός Ανέστη σε όλους. Χρόνια πολλά. Και εσύ χρόνια πολλά και για τη γιορτή σου, για στον αέρα. Ευχαριστώ, Ζάχου. Όντως το ξέχασα, Γιώργος. Αλλά μισή καλά. Ελλάδα, Γιώργος. Εντάξει, φίλε, ποιο να πρωτοθυμηθείς. Μισή Ελλάδα, Γιώργος, όντως. Χρόνια πολλά και σε εσένα, Βασίλη. Ξέχασε τον 1η Ιανουαρίου, ξέχασα σε πού. Επί της ευκαιρίας θα τα πούμε κοντά, τώρα. Τέσσερις μήνες. Μια πρωτοχρονιά, μια Πάσχα, Χριστούγεννα, το ίδιο. Πρωτοχρονιά δεν ήμασταν εδώ. Δεν πειράζει. Τι? Δεν ήμασταν πρωτοχρονιά. Η Θεσσαλονίκη ήμασταν εδώ, δεν πρέπει να είμαστε. Ναι, τώρα δεν το θυμάμαι, τον είπαμε. Αποκλείδαμε. Λοιπόν. Εδώ είμαστε εμείς, όχι σαν κάτι άλλους, σαν μερικούς που την κοπάνησα σήμερα. Έτσι θα τα λέμε και αυτά, δεν θα μας τη λέτε μόνο εσείς, ότι λείπουμε καμιά Πέμπτη γιατί κάνουμε σέρβις να πούμε τη στοματική μας κοιλότητα. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή, είδες πως το είπε ο Βασίλη. Άνα μπράβο. Και δεν αρχίζω να λέω ονόματα, ψαχτείτε λίγο ποιοι ήρθαν σήμερα να κάνουν εκπομπή και ποιοι δεν ήρθανε και το πάνε 7 ημέρο, το πάνε δηλαδή Μεγάλη Πέμπτη, Μεγάλη Παρασκευή, Μεγάλο Σάββατο, Κυριακή του Πάσχα, πρώτη ημέρα του Πάσχα. Δευτέρα, έτσι. Τρίτη, Τετάρτη, Πρωτομαγιά, μια εβδομαδίτσα. Χειρότερη από δημόσιοι υπάλληλοι. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα. Τρέγιας, Χέμινγκουεϊ. Κάτι με είπε ο Ματσούκης, ο προηγούμενος μου είπε. Αλλά ποιοι δεν ήρθανε. Ένας λέει είναι ο Ταρζάν. Ένας άλλος λέει είναι από το Βαθύλακο. Ναι, τώρα, κατά τα άλλα δεν λέει. Εντάξει, άλλο, δεν ξέρω, ναι, κάτι τέτοια έλεγε. Αυτός τα έλεγε. Εγώ τα είπα. Ναι, εγώ τα επαναλαμβάνω. Μόνο αυτοί οι δύο λείπαν, άλλοι δεν λείπαν. Δεν ξέρω τώρα, ρε φίλε. Να σου πω τώρα κάτι. Μετά από τέτοια κρεπάρι, ρε φίλε, σήμερα δεν άκουσα καθόλου Λίμπερο. Εμείς εδώ πιστοί στο ραντεβού μας. Έτσι. Έτσι πρέπει. Πάντως να πω να θα είμαστε μέχρι τις 10. Ξεσυνήθισα και εγώ ξεσυνήθισα να πω την αλήθεια. Γιατί είχατε μια αντιγούλα. Ξεσυνήθισα, εντάξει. Ξεσυνήθισα, δηλαδή, να πω την αλήθεια. Ψιλοσπαρίλα έχω, να μην λέω και ψέματα. Αλλά εντάξει, όπως λες και εσύ. Πιστοί στο καθήκον. Έτσι. Και ζάχω. Τα πράγματα είναι δύσκολα. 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 Πρέπει να γίνουν μεταγραφές. Να βγει ο Κούλης. Να φύγει ο Αλέξης, να φύγει. Να διώξει ο Ρώσο. Ο οποίος, βέβαια το παραδέχεται. Το παραδέχεται. Όταν ήταν το 15, πότε είναι η εκλογή, το 15 δεν έγινε. Ήταν με μπλούζα Αλέξης. Πήγε ψήφιση. Ο Μπουγάτσας. Αλόβιο Αλέξης. Ο Μπουγάτσας. Αλόβιο. Λέω τι την έκανε. Αυτό δεν το έχεις σοβαρά. Έχεις καμιά φωτογραφία, το ξεσκίσω. Όχι, δεν έβγαλε ούτε ίδιο. Αυτό το λέει ο ίδιος, τώρα δεν ξέρω αν το έκανε. Θα αναλάβει την υπόθεση η φίλη μου η Γρηγορία. Πολύ ωραία πάσα μου έχεις δώσει. Πάρα πολύ ωραία πάσα μου έχεις δώσει. Τι να αναλάβει, ποια υπόθεση να αναλάβει.
Θα τον δεις με μπλούζα, Αλέξη. Όχι, άκου τι λέει, περίμενε. Χαιρετίζουμε στο φίλο μας τον Κωνσταντίνο που μας ακούει. Γεια σου, Κωστάκη. Του λέω τι την έκανε στην μπλούζα όμως, εντάξει, πέρασαν χρόνια. Τι να την έχω κάνει! Ξεσκονόπανο τι έκανα! Σουγκαρόπανο! Λέω γιατί. Αυτό σταματάει εκεί. Θέλει να πει καμιά 3-4 κοσμητικά επίθετα, σταματάει εκεί όταν θέλει να. Λέω άσο, εντάξει. Αλλά είπα, αλλά έκανε. Εντάξει, δεν έγινε τίποτα. Ο πρώτο είναι, λέω. Όχι, σε αυτό να και σταματάμε εκεί και πάμε. Λοιπόν, έχουμε πολλά θεματάκια. Έτσι, μπορεί να ήμασταν όλοι αποζητονισμένοι, να πήραμε κανένα κιλό παραπάνω από την κρεπάλη των διακοπών του Πάσχα, αλλά η επικαιρότητα τρέχει, οι αγωνιστικές υποχρεώσεις των ομάδων μας τρέχουν, υπάρχει μια αγωνιστική για να ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα. Ο πρωταθλητής είναι γνωστός ποιος είναι από την προηγούμενη Κυριακή. Απλά έχει μεγάλο ενδιαφέρον για να δούμε αν θα κρατήσει το αίτητο και θα σπάσει όλα τα ρεκόρ, το ρεκόρ όλων των εποχών στο ελληνικό ποδόσφαιρο ο ΠΑΟΚ, τερματίζοντας αίτητος με τις λιγότερες ισοπαλίες, 4 στον αριθμό. Να δούμε ο Άρης τι θα κάνει. Τελείωσε για τον Άρη. Τελευταία αγωνιστική. Αδιάφορο μάτς. Πιστεύω θα έχει κόσμο όμως αρκετό. Το γήπεδο, πιστεύω. Και μεγάλο ενδιαφέρον έχει και στην ουρά. Στην ουρά γίνεται. Άρεση. Τουλάχιστον το ένα από αυτό που παρακάλεσα το Θεό, λέει, έγινε. Έγινε με τον κύριο Χριστό. Το Χριστό Βασίλη. Το αρέσει πάω. Βέβαια, για να λέμε του στραβού το δίκιο, αν ήταν να σωθούν τα Γιάννα, πιστεύω δεν έχουν πιστεύω ελπίδες όσες και τι να πω. Όσες και να βρούμε στην έρημο Σαχάρα κανένα ψυγείο, ξέρω εγώ, με μπύρες κρύες, τόσες ελπίδες έχει. Άμα ήταν να σωθεί, θα κέρδιζε, θα έβγαζε διπλό στο Πανιόνιο. Φως οδηγεί στο Πανιόνιο. Ποσοστό νικοτίνης έχει. Στην πίσα, εντάξει, αυτό στο τσιγάρο. Πίσα, νικοτίνη στο τσιγάρο. Τόσο λίγες είναι οι πιθανότητες, γιατί το έχω ψάξει. Οι πιθανότητες να σας πω. Για να παίξει μπαράς καταρχήν. Δεν υπάρχει σωτηρία. Ή τα Γιάννενα ή ο Όφι παίζουν μπαράς. Και ο άλλος πέφτει. Ο Όφι που παίζει. Ο Όφι παίζει μέσα. Στον Ατρόμητο. Πού? Στον Ατρόμητο. Διπλό είναι. Δεν χρειάζεται διπλό, ένα πόντο θέλει ο Όφι. Ένα πόντο χι θέλει. Χι θέλει. Έχει το πάρει το χι. Άκουσε. Αν έρθει χ και 8-0 να κερδίσουν τα Γιάννενα, πέσαν. Τα Γιάννενα για να παίξουν μπαράς θέλουν νίκη του Ατρόμητου που είναι λογική. Και ήττα του Όφη. Όχι, όχι. Ήττα του Όφη που είναι λογική. Το λογικό είναι άμα παίξουν στα ίσια, άσου. Ναι. Όχι ότι δεν μπορεί να έρθει χ, αλλά πιο κοντά είναι ο Ατρόμητος. Και νίκη των Ιωαννίνων επί του ΠΑΟΚ. Αυτά τα δύο θέλουν για να παίξουν μπαράς. Δεν υπάρχει άλλο σενάριο. Καλά. Άρα, άμα ήθελαν να σωθούν, πιστεύω ότι στο Πανιόνιος Γιάννενα δεν θα είχε έρθει άσο. Αν είχε κάνει μία ήττα ο ΠΑΟΚ και είχε σπάσει το αίτητο, είχε χάσει, ρε παιδί μου, από το, ξέρω εγώ ποιο να πούμε. Ναι. Από το Λεβαδιακό. Στα ίσια δεν μπορεί να χάσει. Γιατί, δεν κατά. Άλλο λέω. Ναι. Άλλο λέω. Και μάλιστα μία εβδομάδα πριν τον τελικό δεν μπορεί να χάσει στα ίσια. Όχι. Είσαι στην Μπαρτσελώνα γι' αυτό. Όχι, ρε φίλε. Αλλά... Ριζαχώ, 29 αγωνιστικές δεν έχασε. Δεν μπορεί να χάσει μία αγωνιστική. Σιγά την Μπαρτσελώνα. Δεν μπορεί, γιατί ο ΠΑΟΚ θέλει να κρατήσει αυτό το, άλλοτε, εγώ το δεν τεράστιο, είπα το τεράστιο ρεκόρ, γιατί θα γράψει ιστορία. Ρε Τάσο, δεν είπα θα κάτσει να χάσει. Εγώ δεν είπα αυτό. Λέω ότι στα ίσια δεν μπορεί να χάσει. Εντάξει, δηλαδή... ποδόσφαιρο είναι. Αυτό σου λέω. Το άλλο όμως... Το ποδόσφαιρο πολλές φορές η λογική δεν επικρατεί, έχεις δίκιο σε αυτό. Ναι. Αλλά άμα πάρουμε στο λίγο... Κάτω-κάτω οι άλλοι την επιβίωσή τους παίζουν. Εκτός αν είναι στο όπως είπες, εκτός αν ακούσουν στο ημίχρονο, ξέρω εγώ, Ατρόμητο Σόφι 0-2. Οπότε λες, άστο. Άστο να πάει. Πώς δεν έχει. Αν ακούσουν 2-0 ημίχρονο υπέρ του Ατρομήτου, θα σου πω τι σχέση έχει. Και ο ΠΑΟΚ ήταν 3-1 μέχρι το 73 με τον Ατρόμητο σε ένα μάτς με 3 χρόνια, 4. Ναι. Με τον Τζαβέλα τότε. Ναι. Και έχασε 4-3 στο 92 με γκολ του Θουβού του Παπαδόπουλου. Για την Επιτροπή Δεοντολογίας καλό θα ήταν αυτό. Μια χαρά θα ήταν. Μια σωστό. Απλά επειδή εγώ δεν μπαίνω ποτέ. Στη μύτη δεχόμαστε τη δικαιοσύνη. Το αφήνω, ας πούμε, να κρίνει η δικαιοσύνη. Αν υπήρχε κάτι επιλείψιμο, και το επιλείψιμο φαίνεται από το ποσό στοιχηματισμού που έχει παιχτεί σε κάθε παιχνίδι. Ακριβώς, σωστός είσαι. Για την περίπτωση λοιπόν του ΠΑΟΚ με τον Ατρόμητο στο 3-4, δεν είχε κάτι επιλείψιμο, θυμάμαι εγώ. Αντιθέτως, στο Βέρι Άρης, το οποίο θα περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει τελικά, μαζί με το χειραγωγημένο που το έχουν χαρακτηρίσει από την Επιτροπή Ιδεοντολογίας του Ολυμπιακού με τη Βέρεια. Περίμενε, έχει πολύ δρόμο. Ολυμπιακού με την Βέρεια.
Πότε έγινε αυτό. Αυτό με το, με τον Καλαϊτζίδη που ήταν. Ναι. Περιμένουμε. Ακόμα τραβάει, ακόμα τραβάει. Δεν τέλειωσε η υπόθεση. Κάτσε ακόμα. Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Ναι. Έχει ακόμα. Τέλος πάντων, άκουσε με τώρα. Έχει ακόμα ιστορία. Να μιλήσουμε και λίγο σοβαρά. Τώρα, εγώ δεν πιστεύω να γίνει κάτι λόγω εκλογών. Αλλά αν θέλουμε να είμαστε αντικειμενικοί, αν υπάρχει κάτι επιλείψιμο και αν υπάρχει κάτι το οποίο είναι, ρε παιδί μου, καταδικαστέο. Επιτέλους ας εφαρμοστεί μία φορά ο νόμος στην Ελλάδα. Λέω εγώ και το ξαναλέω και η άποψή μου είναι πάγια. Δεν πρόκειται για κρατικά μυστικά. Για τον Άρη πρόκειται, για τον ΠΑΟΚ, το ΕΓΑΛΟ, τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ. Climbing on the line. Ας βγουν όλα τα στοιχεία στον αέρα. Ότι στο Βέρι Άρης παίχτηκε 1 εκατομμύριο ευρώ. Στο αυτό που είπες ΠΑΟΚ Ατρόμητος παίχτηκε 850.000. Γιατί δεν βγαίνει τίποτα κρατικό μυστικό αυτό. Όχι, ρε φίλε. Ας βγουν στον αέρα. Βγαίνουν στον αέρα. Στο δημόσιο δεπλωμό. Αυτό θέλω να σου πω. Διαφωνείς με αυτό. Όχι, δεν διαφωνώ. Γι' αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σωστό αυτό που λες. Ό,τι είναι επιλείψιμο και κρίνει η Επιτροπή Διοντολογίας, δεν έχει συγκροτηθεί τυχαία. Σωστά. Υπάρχουν ειδικοί οι οποίοι ψάχνουν, τα κάνουν φίλο και φτερό και βλέπουν πού παίχτηκε, τι παίχτηκε, από ποιον παίχτηκε, γιατί παίχτηκε. Και κρίνουν μερικά παιχνίδια επιλείψιμα. Και ύποπτα. Ύποπτα και επιλείψιμα όσο υπάρχουν ενδείξεις. Αλλά έχει τεράστια διαφορά να υπάρχουν οι ενδείξεις, οι κατηγορίες, έως ότου υπάρξουν αποδείξεις. Φυσικά. Γιατί υπάρχει και το άλλο που λέει: δεν υπάρχει φόνος αν δεν βρεθεί το θύμα. Σωστά. Όταν είναι 800.000, 1 εκατομμύριο ποσό που δεν είναι τεράστια, αλλά είναι για ελληνικό πρωτάθλημα για τέτοια μάτς, δεν είναι αρκετά. Να δούμε και ποιοι παίξαν και πού. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Να ανοίξει. Εντάξει. Αγωνία υπάρχει λοιπόν στις τάξεις των οπαδών του Ολυμπιακού και του Άρεως. Στο Άρη δεν υπάρχει καμία αγωνία γιατί νομίζω είναι τελεσίδικο. Δεν υπάρχει τελεσίδικη απόφαση ακόμα. Κατέθεσε ο ποδοσφαιριστής. Ναι. Υπάρχει αρχική κατάθεση στην εισαγγελέα που έχει αναλάβει την υπόθεση. Δεν θυμάμαι την κυρία πώς λέγεται. Πήγε ξανά, ανέρεσε την αρχική του κατάθεση. Έκανε νέα κατάθεση. Είπε ήμουν μπερδεμένο, ήμουν ταραγμένο. Ναι, ξέρω εγώ τι είπε. Κάτι σαν το σιώπηρε που έκανε το πέναλτι και την άλλη μέρα είπε όχι, δεν το είπα. Ναι, κατάλαβες. Και τώρα περιμένουμε να βγει η απόφαση. Οι πληροφορίες λένε ότι το ψάχνεις βάθος. το θεματάκι. Όσες ελπίδες έχει ο Χριστοβασίλης να παίξει αλφα εθνική, έχει να τιμωρηθεί και ο Άρης. Εντάξει, εγώ λέω λογικά δεν θα γίνει. Δεν θα είσαι καλά, ευχαριστούμε με καλό ψυχή. Δεν θα γίνει. Κάτι, άλλους, αλλά... Ο άλλος σου πιάσανε με τα εισιτήρια στο χέρι. Υπάρχουν απτές αποδείξεις, όχι ενδείξεις που λες εσύ. Απτές αποδείξεις. Και αθωώθηκαν. Και θα τιμωρηθεί ο Άρης. Καλά, εντάξει, είναι αλήθεια ότι στο 0-4 Λαμία ΑΕΚ άνοιξε 2 μπουκάλια ουίσκι. Εγώ? Ναι. Όχι. Και έλεγες μου έφυγε το άγχος, μου έφυγε το άγχος. Δεν ήθελα τελευταία στο τελικό να φωνάζω τίποτα πάω, τίποτα ξέρω. Εγώ είναι αλήθεια. Εγώ μα σου είπα στο τελικό αν ήταν ψέματα, πάω Λαμία με τη Λαμία θα. Καλά, θα τη σκίσω τη φίλη σου. Μία φίλη σου μου το είπε. Ψεύτηκα τέτοια. Βλέπω φήμες οργιάζουν. Ξέρεις όμως τι έγινε. Με πήρε τηλέφωνο ο Παράσκος. Τι είπε ο Τσαλάν. Στο νοσοκομείο ήταν. Τι είπα. Του κόψαν το λαρίγκι λέει. Του κόψαν και τρέχαν τα αίματα ακόμη λέει. Έχει από αιμορραγία πάει να πάει ο άνθρωπος. Του κόψαν το λαρίγκι. Έχει χάσει αίμα δεν θέλει ο άνθρωπος. Χρειάζεται αίμα να χτυπήσουμε. Πού είτε, πού είναι πάση στην Τρίπολη είναι. Γιατί. Καλά δεν τροπή. Τι έγινε. Δεν ξέρω, εγώ δεν το είδα το μάτς. Λέει, με σφάξαν ζάχο μου. Γιατί? Δεν ξέρω. Υπάρχει καμιά φάση. Όχι, ρε, από εκεί. Τι, όχι, μα προς Θεού. Τι, πες μου, τι. Δεν ξέρω. Μα δεν το είδα το μάτς. Εσύ που το είδες θα μου πεις, δεν το είδα. Θύμησέ μου. Δεν ξέρω, εσύ το είδες. Δεν είδες τίποτα με μπτώ. Θα πεις για τον γκολ του Τσιλιανίδη. Και απέναντι μου ήταν ένα. Και ένα πέναντι. Και το πρώτο μάτς offside που βάλατε. Δεν είναι πολλές φάσεις, τρεις φάσεις. Το γκολ του Τσιλιανίδη πρέπει να μετρήσει. Άρα αλήθεια έλεγε το γκολ του Ζηλιανίδη. Με μπουκάλες έχουν. Ακόμα το είδα πάρα πολύ αναλυτικά τη φάση. Καρέ. Όχι, έχω ένα φίλο, ειλικρινά μου τα στέλνει όλα. Συγγνώμη, δηλαδή με την πρώτη φορά δεν έβγαλε. Την πρώτη φορά όχι. Όχι. Υπάρχει επαφή του Ζηλιανίδη στο πόδι του αμυντικού του ΠΑΟΚ, αλλά αυτό είναι ξεφτύλα να το ακυρώνει τον γκολ. Αυτό είναι ο Ίγκαρσον, είναι αυτό. Ναι, ο Ίγκαρσον. Αυτό που με τον είχε κάνει. Είναι όντω καλό είναι. Πιστεύω για την προοδευτική είναι ό,τι πρέπει νομίζω. Είναι λίγο καλύτερο από τον άλλο που δεν παίζει. Πόσο λέγαμε που θα τον διώξει τώρα. Χτυπάει εδώ ψηλά. Ναι. Χτυπάει εδώ ψηλά. Υπάρχει επαφή, αλλά να σου πω κάτι. Δεν το ακυρώνει αυτό το γκολ. Ναι. Εντάξει, μην τρελαθούμε τώρα. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Εγώ δηλαδή δεν μ' άρεσε. Άστο τον Αστέρα να προηγηθεί 1-0. Ναι. Και να μην έχω Βιερίνη, να μην έχω Μαωρίσιο. Άστο ρε φίλε τον Αστέρα να προηγηθεί. Γιατί δεν το κατάλαβα. Εντάξει, και άμα το αξίζει, γιατί κάποια στιγμή ο Αστέρας τον ΠΑΟΚ τον έκανε κουδούνια.
Δεν είδα μάτς καθόλου. Ναι, ήταν πολύ κακός ο ΠΑΟΚ. Αν πίστευα ότι μπορούσε να προκριθεί, θα το βλέπα. Δεν ξέρω αν ήταν επηρεασμένοι από τη φιέστα του πρωταθλήματος. Δεν ξέρω αν ρέμισαν μετά την κατάξυση του πρωταθλήματος. Αλλά αυτή η εμφάνιση ήταν. Ξεφουσκώνει. Ναι, ήταν, τώρα βέβαια έπαιζε με τη β' ομάδα, έτσι. Αλλά εντάξει. Okay. Με αυτή θα παίξει τελικό. Με τι. Δηλαδή είχε κανένα που δεν ξέρω, είχε κανένα που θα το κρατήσει τελικό. Αυτοί δεν θα παίξουν λογικά. Θα παίξουν. Αυτοί. Λοιπόν. Εντάξει, δεν τίποτα. Ναι, αλλά. Δημιουργείς παράδοση έτσι κι αλλιώς σε σφαγές ημιτελικούς. Και καλά, και καλά κάνεις, αλλά. Εντάξει. Θα ήθελα από την πλευρά σας, οι φίλοι οι Αριανοί, να μην θυμάστε μόνο του ΠΑΟΚ. Γιατί το πώς πέρασε. Αλλού θα σε πάω. Το πώς πέρασε η ΑΕΚ. Με τον Ατρόμητο. Βέβαια, το ξεχάσαμε. Σωστό. Πώς πέρασε λοιπόν η ΑΕΚ. Το πέναλτι του Αβαβά. Το πέναλτι του Αβαβά και πέναλτι που δεν δίνει στον Ατρόμητο. Αυτό δεν το θυμάμαι, να μην σου λέω. Πέναλτι, ναι, και ένα μέτρο έξω. Σε αυτόν τον Αλμπάνι. Στον Αλμπάνι τον Αλμπάνι δεν ξέρω πώς το λένε. Αλλά να μην είμαστε επιλεκτικοί στη μνήμη. Όχι βέβαια. Εντάξει, όχι, να βέβαια. Τα λέμε όλα. Φυσικά. Άνα, το ένα δεν αναιρεί το άλλο βέβαια. Έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν είναι το λόγο, για να ολοκληρώσω. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο. Ζητάει ο ΠΑΟΚ εδώ και ένα χρόνο να μπει το ΒΑΡ. Στον τελικό θα έχει ΒΑΡ. Οι μόνες ομάδες που αντιστάθηκαν και δεν θέλαν να μπει το ΒΑΡ. Ποιο είναι, ο Άρης θέλει ΒΑΡ. Όχι, ο Άρης θέλει. Είναι η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός Πειραιός. Δεν το ξέρω αυτό. Αυτές οι δύο ομάδες είναι που δεν θέλουν το ΒΑΡ. Και τι μας νοιάζει, άμα θέλουν δύο, θα μην παίξουν στο λοιπόν, κάτω-κάτω. Έτσι, για να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα. Γιατί αν είχε το ΒΑΡ φέτος, εντάξει, ο ΠΑΟΚ δεν θα άφηνε βαθμούς. Τι δεν θα άφηνε βαθμούς. Δεν θα άφηνε βαθμούς και τα γκολ του ΑΚΠΟΜ θα μετρούσαν όλα. Εντάξει, και τον γκολ του Άρη, ας πούμε, δεν θα μετρούσε μέσα στην Τούμπα. Κάποια γκολ που έβαλε ο ΠΑΟΚ στον Εργοτέλη και πέρασε από τον Εργοτέλη με το Βέλμπουρν δεν θα μετρούσε. Και το πέναλτι στην πρώτη αγωνιστική δεν θα το έδινε. Και το πέναλτι στην Λιβαδιά θα το έδινε. Μπορεί να μην το έδινε. Στη Λιβαδιά, λέω, συγγνώμη, το πέναλτι στη Λαμία θα το έδινε. Έτσι. Καλά, δεν χρειάζεται βάρια και άλλα τέλος. Την αποβολή στην ΑΕΚ που είμαι 0-1 ούτε και να του κάνω πλάκα θα την έδινε. Ούτε το πέναλτι τη ΑΕΚ στην Τρίπολη θα το έδινε. Το πέναλτι του Ζαμπά με τον Όφη θα το παίρναμε. Το πέναλτι του Άρη στον Πανιόνιο θα το έδινε. Αυτό λέμε. Και τώρα είναι δεκάδες φάσεις. Το πέναλτι προχθές με τον Παναθηναϊκό που την τζιμπάει, τον βρίσκει, θα το δει. Δεκάδες φάσεις, Ζάχο. Ούτε τα δύο πέναλτι που πήρε ο Άρης στο 12. Δύο πέναλτι στο 12. Εγώ άλλη ομάδα. Ναι, είναι, αλλά δύο. Βρείτε μου ρε μια ομάδα. Μια ομάδα τα προηγούμενα, δεν θα σας πω εγώ πολλά. Τα προηγούμενα 10 χρόνια. Δεν θα σας πω 20 και 30 που δεν θα βρείτε και στα 30. Τα 10 θα σας βάλω. Τώρα δεν πήρες εσύ 10. Δύο πέναλτι στο 12. Στο 10 λεπτό, όχι το 12. Σε 12 λεπτά σου προχθές πήρες δύο. Δύο πέναλτι από το 0 ξεκινάει στο 12. Υπάρχει, μπορείτε να μου βρείτε. Δηλαδή άμα γίνουν να μην τα δώσει. Να σας θυμίσω πότε έγινε, με τον Παναθηναϊκό έγινε. Άμα και γίνεται... το ένα ήταν, ρε παιδιά. Ναι, το ένα δηλαδή κλαίγαμε όσοι. Το είδαμε, κλαίγαμε. Βλέπω σε στεναχώρησε που το έδωσε το δεύτερο. Όχι, δεν με στεναχώρησε. Με τον Παναθηναϊκό ήταν. Με το Σιώπη στεναχωρέθηκα στο τέλος που το έκανε. Ο Μανώλης. Λοιπόν, τώρα θα έχει κόσμο στο τελικό, γιατί δεν ξέρω. Μια λέει δεν θα έχει, μια θα έχει. Κατά πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό λένε ότι δεν θα έχει. Θα έχει ΒΑΡ. Αν άκουσα σωστά. Να πιάσουμε λίγο το θέμα αυτό, γιατί έχει ψωμάκι. Μέχρι τις 9, ναι, εντάξει. Okay. Θες να κάνουμε να το διαβάσω, όμως, τα διαδικαστικά μας. Να διαβάσω τα δύο. Διάβασε εγώ. Αυτό τα δύο. Εσύ και το διαβάσω. Τα υπόλοιπα θα διαβάσω στο διάλειμμα. Και σε 9 θα κάνουμε το διάλειμμα. Λοιπόν, Βασίλη. Μην ξεχνάμε. Πρώτα θα πω πορκίτο έτσι, μετά. Μην ξεχνάμε τους βασικούς υποστηρικτές της εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα. Δευτέρα και Παρασκευή, επαναλαμβάνω, 10 ως 12. Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, 8 έως τις 10. Πορκίτο ψητοπολείο. Τελείωσε το νησίσιμο. Πάει το φαλάφελ. Δεν φάγαμε. Ναι. Είπαμε να φάμε να δούμε τι είναι αυτό το φαλάφελ. Δεν προλάβαμε. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις με ντόπιο. Όταν το ξεκινάω, ρε φίλε, για το πορκίτο, ξέρεις πιο κατευθείαν. Το Θόδωρο. Άντε τώρα πορκίτο τέτοιο που λέει αυτό. Άντε τώρα πορκίτο τέτοιο. Τα λέει και ωραία. Εγώ την Γρηγορία. Εσύ την Γρηγορία γιατί τη θυμάσαι, γιατί έβγαζε κάτι ωραίο ήχος, έτσι. Όταν διάβαζα εγώ το πορκίτο. Το διάβαζε με πάρα πολύ. Να το πούμε, να το γράψει για να την έχουμε τη φωνή της Γρηγορίας. Καλά πλάκα κάνεις, το λέει και το νιώθει. Ναι, όντως τις τρέχαν τα σάλια. Ναι. Έχεις ένα δίκιο, το έχεις. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις, κύριε Τρέγια, για το πορκίτο, με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σάλια. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινό σε κοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέρκες. Κλαμπς μενού με πολλές επιλογές για ένας 4 άτομα, αλλά και ολόφρες και σαλάτες και συνοδευτικά. Η διεύθυνση του πορκίτο, πλέον γνωστή, Καραολίκη Δημητρίου 52, πρώην διοικητηρίου, και delivery στο 2310-520-555. Κατεβάζοντας την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και κάνοντας παραγγελία από το κινητό, κερδίζετε έκπτωση 10%. Μια χαρά, 10%. Λοιπόν, πέφσει
UEFA Champions League Masters. Στο φετινό UEFA Champions League, αν είσαι Master στις UEFA Champions League ποδοσφαιρικές γνώσεις, πετάς για τελικό. Μπες στο μεγάλο διαγωνισμό της Pepsi Greece στο Facebook, απάντησε σωστά στο Pepsi Quiz και κέρδισε διπλό εισιτήριο για το τελικό στη Μαδρίτη. PlayStation και μπάλες ποδοσφαίρου UEFA Champions League. Ζήσε όλες τις ανατρεπτικές στιγμές του φετινού UEFA Champions League μέχρι το μεγάλο τελικό, παρέα με την απολαυστική γεύση της αγαπημένης σου Pepsi Max. Γιατί ποδόσφαιρο και Pepsi πάνε πάντα μαζί. Ωραία. Λοιπόν... Εντάξει, αυτά είπαμε μετά τα δικά σου. Λίγο πριν. Άσε, μετά τώρα, μην κάνουμε κοιλιά στην εκπομπή. Λοιπόν. Θα πούμε, είναι η ώρα για τον να ανοίξουμε και τις γραμμές. Εντάξει, ναι, τι να πούμε. 23, 10, 2, 87. Ποιος θα με, δεν είναι κανείς εδώ. Γιατί. Δεν είναι κανείς. Ποιος θα μας πάρει. Λες, ε. Τέλος, άνοιξες. 23, 10, 2, 87, 3, 8, 69, 45, 2, 87 και 3, 8, ελεύθερο. Το θέμα ό,τι θέλετε. Λέτε τι φάγατε, τι ήπιατε. Που πήγατε, ότι περάσατε, τις ομάδες μας, οτιδήποτε θέλετε. Εσύ τι μου έλεγες για τον μπάσκετ, κάτι μου έλεγες. Τώρα θα σου πω, πέρσι πώς πέρασε η Λάρισα, η ΑΕΚ στη Λάρισα. Πώς την πέρασε και πήγε τελικό. Στα χασομέρια. Όχι. Πώς την πέρασε και πήγε τελικό. Στο πρώτο μάτς είχε γίνει τίποτα, στο δεύτερο δεν νομίζω. Και στο πρώτο και στο δεύτερο, με αποβολές, με καρατιές. Δεν θυμάμαι. Θυμάμαι τον γκολ, την κολάρα βέβαια του Χριστοδουλόπουλου στα χασομέρια. Που αν δεν το είχε βάλει αυτό θα έπαιζε. Πάω Κλάρισα τελικό. Έτσι. Εντάξει. Καλύτερα δεν το πήρες έτσι. Τέλος πάντων. Καλύτερα δεν σου ήρθε. Τέλος πάντων. Καλύτερα δεν σου ήρθε. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων και αγίων πάντων. Καλύτερα μου ήρθε. Καλύτερα. Κέρδισε την ΑΕΚ 2-0. Καλύτερα να κέρδισε την ΑΕΚ 2 παρά τη Λάρισα. Πιο εύκολα θα κέρδισε τη Λάρισα. Αυτό σου λέω. Ναι, αλλά έχει. Πιο μεγάλη αξία. Βέβαια. Ναι. Το ίδιο αν κερδίσει την ΑΕΚ και στην έδρα τη και το ίδιο τη Λάρισα. Δεν είναι το ίδιο. Μια από τη Λάρισα μην έχανε κιόλα όμω. Έχει ένα δίκιο τότε. Γιατί έχω κακή προϊστορία. Έχει και κακή προϊστορία. Μια φορά παίξαμε, τέσσερα έφαγα. Τέσσερα έφαγε και πρωταθλητή ήσουν κιόλα. Έτσι. Με βαλαώρα και τα λοιπά. Ναι. Πάλι πρωταθλητή ήσουν. Με βαλαώρα και τα λοιπά. Βαλαώρα. Ο Κμίετσελ. Άνταμτσικ και Κμίετσικ. Άνταμτσικ Κμίετσικ. Πώ το λέγανε τον τερματοφύλακα τότε. Ο Πλίτση. Ο Πλίτση. Ο Πλίτση. Κόκκινη κάρτα ο Σκαρτάδο ήταν. Δεν θυμάμαι. Ο Σκαρτάδος νομίζω πρέπει με να. Με 10 έπαιξε. Με Σκαρτάδος στο 30 κάπου εκεί. Mm. Και τα, η Πολωνία αυτή, οι δύο που είχε η Λάρισα, ήταν παικταράδες, έτσι. Γιατί ακούνε τώρα κάποιοι Άντατσμικ και Κμίετσικ. Κάπως έτσι ήταν τα ονόματά τους. Και θέλω ότι ήταν παικταράδες και οι δύο. Και άλλα χρόνια φυσικά. Άνταμτσικ και. Πώς το λένε τον άλλο, Κμίετσελ. Κμίετσικ. Κάτι στο ίδιο, το ίδιο τελείωμα είχαν τα ονόματά τους. Άνταμτσικ και Κμίετσικ. Δεν το θυμάμαι. Όχι, όχι, όχι. Κάπως αρέσει που ήταν. Άλλο, άσα, πως, τι θέσεις παίζανε, θυμάσαι. Ο ένας πρέπει να ήταν center for και ο άλλος half. Αριστερός ήταν. Επίθεση ήταν και οι δύο, έτσι. Αριστερός half ήταν, ο άλλος ήταν. Αριστερό back ήταν, δεν το θυμάμαι. Για δε, πρέπει να βάλαν και γκολ. Ο ένας έβαλε σίγουρα. Άνταμτσικ πρέπει να το λέγανε τον ένα. Κμίετσικ πρέπει να είναι ο άλλος. Βοηθήστε, ρε παιδιά. Κμίετσικ. Κμίετσελ. Εντάξει, πρέπει να θυμάμαι. Πέρα και 35 χρόνια, ρε φίλε. Πότε είναι αυτό. Κάτσε, το, το 85 είναι, αφού το πρωταθλητή ο Πάοκ. Τώρα με κόλλησε το μυαλό μου. Περίμενε. Ρε φίλε, το πρωταθλητή ήταν ο Πάοκ. Τι πόσα. Πρωταθλητή κατέβηκε στο Άκα. Ναι, ρε, λέω για την δεκάδα. Βάλτο, 4-1. Αυτό λέω. 4-1. Και δε και τα γκολ και όλα. Μην βάλει βίντεο, βάλε ειδήσει. Εντάξει, είσαι βλάχο. Για βάλε. Για πε. Ναι. Δεν λέει. Δεν μπορεί να μιλάει, ρε φίλε. Ανάτο. Πλίτσης. Παραφέστας. Ναι. Κολομητρούσης. Καλός παίκτης. Μητσιμπόνας. Φουμαδάρα έχει λάτσι τότε. Γαλίτσιος. Ο μπαμπάς Γαλίτσιος. Ο μπαμπάς Γαλίτσιος. Θοδωρής Βουτηρίτσας. Βέβαια. Σου είχε πάει στο Γαύρο μετά. Δεν θυμάμαι. Βουτηρίτσας. Ζιώγας. Ο Σονάρχη έρθε ο Ζιώγας. Σέντερφορ. Αντρεούδης. Ναι. Μετά έπαιξε ο Τσιόλης, ο προπονητής ο σημερινός. Ναι. Κριστόφ Άνταμτσικ. Άνταμτσικ, καλά δεν το είπα. Και Κμίετσικ. Καλά, μια χαρά του είπα. Εγώ του είπα καλά. Και Βαλαώρα. Ναι. Ο Μαδάρα. Βαλαώρας. Ο Βαλαώρα δεν να πούμε ότι ήταν ένα πολύ γρήγορο. Ναι. Εξτρέμ ήταν αυτό αριστερά, νομίζω ότι παίζει ο Βαλαώρα. Προπονητή ο Στρεϊλάου. Στρεϊλάου. Πω, ναι. Που για πε του Πάοκ. Πάοκ είχε τον Λάκη Στεριούδα, τερματοφύλακα. Τον καημένο. Απόστολο Τσουρέλα. Τσουρέλα, έρθει στον Άρη μετά ο Τσουρέλα. Νίκο Αλαβάντα ήταν αρχηγό. Και αυτό πολύ γρήγορο. Το μηχανάκι έτσι ήταν το προσωπικό του. Ιβάν Γιούρισιτ. Γιούγκος ήταν αυτός, έτσι. Ναι. Χαφ ναι. Νομίζω ήταν αυτός. Χάρης Μπανιώτης. Σκαρτάδος Γιώργος. Άρης Καρασαβίδης σου λέει μπήκε μετά αλλαγή. Ναι, μπήκε αλλαγή ο Καρασαβίδης. Ναι. Αλεξανδρίδης Κυριάκος. Με τη μύτη. Βασίλης Βασιλάκος. Στο πανόραμα.
Βασιλάκος. Ναι. Τον είδες πως έχει γίνει ο Βασιλάκος. Ναι, λίγο πάχινε. Ναι. Θωμάς Σίγκας. Και ο Ράντε Πάπριτσα που έβαλε τον γκολ. Το φωτομοντέλο. Ναι, και ποιος μπήκε μετά τη λέει εκεί. Με τη μύτη. Γιώργος Κωστίκος και Γιάννης Δαμανάκης. Ο Δαμανάκης αλλά εκεί μπήκε, έτσι. Ναι, στο 63. Ποιος πήρε, δεν λέει ποιος πήρε κόκκινη. Κόκκινη δεν λέει. Νομίζω ότι τέτοιος είχε πάρει την κόκκινη. Σκαρτάδος μπορεί να την είχε πάρει. Εγώ Σκαρτάδος θυμάμαι. Βασιλάκος την είχε πάρει. Βασιλάκος, στο 20. Στο 20. Με Γερμανάκο διαιτητή. Σφαγή του ΠΑΟΚ πρέπει να ήταν. Ναι. Ξέρεις τι θυμάμαι. Ναι. Αυτό είναι σίγουρο και όταν θυμάμαι κάτι σίγουρα, επιμένω και είμαι απόλυτος. Την επόμενη μέρα, θυμάμαι το πρωτοσέλιδο των σπορ του Βορρά. Τι έλεγε. Θες να σου το πω. Ναι, για πες. Θα το πω γιατί ήταν έτσι, ναι, αυτούσιο. Ναι. Ακριβώς έτσι. Οι χαρακτηρισμοί ήταν έτσι. Mm. Απλά τώρα δεν ξεχνάω τη σάλτσα. Και οι φίλοι που μας ακούνε και. Τρία σκουλίκια. Δύο πόρνες και ένας μπάτσος, κάτι έλεγε, αιτία της σφαγής του ΠΑΟΚ. Αυτό έγραφε. Αυτοί δηλαδή φταίνε που. Τώρα δεν ξέρω τι εννοούσε. Τρία σκουλίκια, δύο πόρνες και ένας μπάτσος. Κάτι ένα τέτοιο, ναι. Αυτό ήταν. Ποιος εννοούσε. Δεν ξέρω. Πάρε τηλέφωνο τον. Τον κερατά. Καλύτερα τώρα παρά μετά. Όλη την άλλη μέρα. Δηλαδή εννοούσε σφαγή, ρε παιδί μου, και κάτι. Αυτά τώρα ήταν, ξέρω, παρατσούκλια κάποιον τότε στη διαιτησία, στο τέτοιο. Δεν ξέρω τι να σου πω. Αυτό ήταν το πρωτοσέλιδο την επόμενη μέρα. Εντάξει, εσύ. Είπαμε, σπορ του Βορρά, ο κύριος. Στο μπάσκετ δεν θα πάει καθόλου καλά ο ΠΑΟΚ. Ναι, κάτι έλεγες. Για πες το. Υπάρχει πρόβλημα χοντρό. Οικονομικό. Σου άρεσε πρόβλημα οικονομικό, βέβαια. Για πες. Τίποτα, την κοπάναν όλοι. Πηδάνε από το καράβι. Δεν υπάρχει μία. Οι περισσότεροι είναι απλήρωτοι. Περιμένανε, κάνανε κάποια μερική αποχή ο Γκάρετ, Ντάριους Γκάρετ. Απήγε από τις προπονήσεις του ΠΑΟΚ εξαιτίας των οφειλών που υπήρχαν από την Ασπρόμ ΒΚΕ. Ο Γουίλι Χάτσερ την κανά, την έκανε για τη χώρα του. Καλά, τι έλεγε στο πρωτάθλημα όμως. ΠΑΟΚ είναι στα πλέον, βέβαια, έτσι. Αναχώρησε για την Αμερική και δεν θα ξαναεπιστρέψει από ό,τι λένε οι πληροφορίες στη Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Και την έκανε και ο Γκάρετ πλέον. Αποτελεί παρελθόν. Ακολούθησε τον ίδιο δρόμο με τον Χάτσερ. Mm-hmm. Το βράδυ αναμένεται να αποχωρήσει από τη Θεσσαλονίκη. Έχει αιρετήσει ήδη όλους τους συμπαίκτες του στον ΠΑΟΚ. Να πούμε ότι η αποχή δεν λειτουργήσε ως μέτρο πίεσης ούτε στην περίπτωση του Γκάρετ και από τη στιγμή που τα χρέη, οι οφειλές στους παίκτες παραμένουν, ο Αμερικανός σέντερ αποχωρεί από τον ΠΑΟΚ, δημιουργώντας μεγαλύτερα ακόμα προβλήματα στον μπασκετικό ΠΑΟΚ. Πλέον είναι υποχρεωμένος να πορευτεί με 8 επαγγελματίες, με τους Τζέφερσον, Χρυσικόπουλο, Κόνιαρη. Πληροφορίες λένε τον Κόνιαρη ότι το θέλει ο Ολυμπιακός, να ξέρεις. Τέπιτς, Τσόχλα, Μαργαρίτη, Ζάρα και Γκος. Πάλι καλά που υπάρχουν και αυτοί. Και πήρε και από τους πιτσιρικάδες για να βγάλει την προπόνηση. Πήρε μερικούς, πήρε 6 από τους πιτσιρικάδες. Πήρε τον Βακουφτσί, τον Ιατρίδη, τον Κλωναρά, τον Κουρσούλα, τον Τανούλη και τον Χαρίτογλου. Έχει ένα μάτς με το Περιστέρι. Για να ολοκληρωθεί το αγώνα του πρωταθλήματος. Πάντως, μια που είπες για τον Χρυσικόπουλο, καταρχήν νόμιζα, η αλήθεια είναι ότι νόμιζα ότι είναι πάνω από 30-30. Αλλά αν με έλεγες, θα έβαζα 5 ευρώ ότι είναι πάνω από 32 χρονών, ενώ είναι 26-27. Βέβαια, από τον Άρη ξεκίνησε, ήταν πολύ πιτσιρικάς, 16 χρονών. Και η αλήθεια είναι ότι η εξέλιξη, όχι ότι έγινε κάτι ιδιαίτερο, αλλά η εξέλιξη που είχε τα τελευταία 2-3 χρόνια είναι εντυπωσιακή. Χωρίς βέβαια να πούμε ότι είναι ένας παίκτης που μπορεί να κάνει διαφορά ο Χρυσικόπουλος, αλλά είναι χρήσιμος όντως σε κάθε ομάδα, έτσι να μπει από τον πάγκο. Ναι. Πραγματικά δούλεψε το παιδί και φαίνεται ότι με τη δουλειά, ακόμη και αν έχεις λιγότερο ταλέντο από κάποιους άλλους, όταν δουλεύεις, φαίνεται ότι αυτό το πράγμα αποδίδει και μπορείς να δεις κάποια βελτίωση. Όχι τραγικά, όχι εντυπωσιακά αποτελέσματα, αλλά σίγουρα υπάρχει βελτίωση. Αυτό είναι ο Νιούμαν. Να πούμε συλληπιτήρια στην οικογένεια του Τζον Νιούμαν, του πρώην προπονητή του ΠΑΟΚ. Πένθος είχε η οικογένεια της ομάδας μπάσκετ του ΠΑΟΚ. Νεότατος, ηλικία 68 ετών, ο Τζον Νιούμαν, ο οποίος κάθισε στον πάγκο του δικεφάλου τη σεζόν 88-89. Είχε προπονήσει και το Παγκράτη, ο Τζον Νιούμαν, και έμεινε στην ιστορία για το περίφημο παιχνίδι στο Βελιγράδι κοντά στον Ερυθρό Αστέρα για το κύπελο Κόρατς. Χαστούκι μπουνιά είχε δώσει. Εκεί που είχε μπουκετάρει το διαιτητή. Μπουκέτο. Ναι. Εγώ χαστούκι θυμό, μπουκέτο. Ναι, ναι, ναι. Αυτά να τα διευκρινίσεις, γιατί ακούνε τώρα Τζον Νιούμαν κάποιοι και 20 άρδες, 25 άρδες.
και νομίζουν ότι είναι κανένας Αμερικανός που είναι παίξει του ΠΑΟ, ξέρω εγώ, όχι, πριν 10 χρόνια. Προπονητής ήταν, έτσι. Και δεν θυμάμαι, πάλι με τον Ερυθρό Αστέρα ήταν. Νομίζω ο Κόρφας που έχει ρίξει ένα μπουκέτο. Και εδώ πέρα ήταν αυτό όμως. Ε? Εδώ πέρα ήταν αυτό. Αντίπαλος ήταν ο Πρέλεβιτς. Ο Πρέλεβιτς τότε έπαιζε στον Ερυθρό Αστέρα. Ναι, πιο παλιά. Αυτό είναι πιο παλιό. Πιο παλιά και τον έχει κάσει ένα μπουκέτο. Ο Νιούμαν, αν το ψάξει, μπορεί να υπάρχει και σε YouTube αυτό η φάση. Υπάρχει. Που υπάρχει, εγώ θυμόμαι Χαστούκι, αλλά όντως μπουνιά είχε ρίξει ο διαιτή. Ή μπουνιά ή τον έσπρωξε, νομίζω. Όχι, όχι, ή Χαστούκι μπουνιά. Χαστούκι είναι το μίνιμουμ. Νομίζω τον απόθυσε βιαία. Έτσι θυμάμαι. Όχι, ρε. Χαστούκι, εγώ θυμάμαι, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Άμα το. Τι διάβασε. Θυμάμαι ότι είχε. Εδώ τι λέει. Είχε τιμωρηθεί. Δεν λέει. Α, δεν λέει. Όρμηξε, λέει στον Ιταλό. Όχι, όχι. Χαστούκι είναι το μίνιμουμ. Τον βάρεσε. Ναι, ναι. Αλλά εγώ θυμάμαι Χαστούκι, να σου πω την αλήθεια. Τιμωρήθηκε με διαιτή αποκλεισμό τότε από τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Μεγάλη δουλειά. Μιλάμε τώρα 88 είπες, 89. Ναι, ναι. Ναι, είναι... δεν θυμάμαι σε ποια μάτς Άρης ΠΑΟΚ ήταν, βέβαια, αυτό. 88-89, εντάξει, ο Άρης κέρδισε, αλλά δεν θυμάμαι ποια μάτς. Ήταν προς τα τελειώματα της καλής ομάδος του Άρη. Mm. 89, όχι στα τελειώματα, αλλά προς τα τελειώματα. Το Νιούμα δεν θυμάμαι τώρα στα ποια Άρης ΠΑΟΚ ήταν στον πάγκο του ΠΑΟΚ, να πω την αλήθεια. Εντάξει, άλλες εποχές. Άλλες εποχές. Ωραίες εποχές. Ωραίες εποχές, όντως. Ωραίες εποχές, γιατί ήμασταν και νέοι, έτσι. Mm-hmm. Γι' αυτό. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Ο Μπάνε Πρέλεβιτς απέτυχε διοικητικά να τουλάχιστον να μπορέσει να κρατήσει τις οικονομικές ισορροπίες στην ομάδα του ΠΑΟΚ. Τι ρε Ζάχο, απέτυχε. Να βάλει λεφτά. Απέτυχε, ρε φίλε. Λεφτά χρειάζονται. Να βάλει λεφτά δεν όχι, απέτυχε, ρε φίλε. Γιατί απέτυχε. Έπρεπε να κρατήσει χαμηλό το μπάτζετ. Α. Ναι. Έπρεπε. Συγγνώμη, αυτό έκανε αυτό το μπάτζετ. Ποιο το έκανε. Ποιο το έκανε. Σου το είπα αυτό πριν κάποιους μήνες. Ποιο το έκανε. Για ποιο λόγο. Τον είδα πάνω στο σύνδεσμο, στο χωρίο που ήρθε. Γιατί δεν το κόψε ρώτησες, το ρώτησα. Τι τον είπες. Μου λέει δεν γίνονταν. Λέει, έπρεπε να ακολουθήσουμε λέει, τις άλλες ομάδες για να μπορέσουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Αλλά πέφταμε. Αυτό είναι υπερβολικό τώρα. Άμα σου κοίταξε λίγο. Αυτό... Όταν ο ύφεστος έχει το ίδιο μπάτζετ και ο Φάρος. Ο Άρης έχει το μισό από τον Μπάουκ και δεν έπεσε. Ο ύφεστος έχει το ίδιο μπάτζετ. Ο Άρης έχει το μισό. Και παραπάνω από τον Μπάουκ εκεί στη ρηπόση. Ποιες άλλες ομάδες είναι, Χολαργή, ναι. Κάτι Φάρι παλαιότερα, ξέρω εγώ, ποιες άλλες ομάδες είναι. Είναι πολύ τώρα, εντάξει. Ναι, τις ξεχνάω. Τι σου να λέω, κάνω. Ο Άρης το μισό έχει και δεν έπεσε. Κινδύνευσε. Εντάξει, έστω 10%. Κινδύνευσε, κατάλαβες. Αλλά δεν έπρεπε να το ρισκάρεις. Δηλαδή δεν το ρισκάρεις καθόλου αυτό. Γιατί τώρα βρες τα επιπλέον. Δηλαδή δεν γίνεται το... 400-500 χιλιάρικα. Από τα 600-650-700-550 πόσο είχες να πας στο 1-200. Δεν γίνεται. Και μετά τρεχαγύρευε, ανοίγουμε λογαριασμού και βάλτε φίλοι λεφτά. Και πάμε στην Αυστραλία να ζητήσουμε λεφτά. Και πάμε στη Γερμανία να ζητήσουμε λεφτά. Και δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Και η οικογένεια Σαββίδη πόσο σε βοηθήσει. Σε βοήθησε 1, 2, 5, 10, 20. Πόσο. Μακάρι να ξαναβοηθήσουν οι άνθρωποι. Δεν υπάρχει απέτηση. Αλλά. Πόσο δηλαδή, κάποια στιγμή δεν γίνεται. 10 χρόνια είσαι στη διοίκηση. Δεν μπορείτε να βρείτε δηλαδή έναν άνθρωπο. Δεν μπορείτε να βρείτε έναν άνθρωπο με οικονομική επιφάνεια. Μερική οικονομική επιφάνεια. Εγώ δεν σε έλεγα να φέρεις κάποιο Κρίσο. Να τον φέρετε 10 χρόνια στην ΚΑΕ ΠΑΟΚ και να αναλάβει τα ενία της ομάδος. Να μην έχουμε αυτά τα δυσάρεστα γεγονότα που έχουμε τώρα. Έχουμε ένα στολίδι εδώ στην πόλη. Έχουμε το παλατάκι μας. Έχουμε γήπεδο 8-9 χιλιάδων θέσεων στην πόλη μας. Που δεν έχει άλλη ομάδα. Είναι δικό μας. Δεν είναι του κράτους. Και καθόμαστε τώρα και συζητάμε τέτοιες καταστάσεις. 10 χρόνια τι κάνατε δηλαδή. Μπάνε Πρέλεβιτς, Σταυρόπουλος, Ζουρνατζίδης, Γαλατσόπουλοι κτλ. Γιατί δεν φέρατε έναν επενδυτή. Και τα υπόλοιπα 8 χρόνια γιατί δεν είχε, ας πούμε, ο ΠΑΟΚ τέτοια οικονομικά προβλήματα. Την έβγαζε τη χρονιά τσίμα-τσίμα. Με δυσκολίες, ναι, τα ξέρουμε. Με πάρα πολύ μεγάλες δυσκολίες. Γιατί και ο κόσμος, εντάξει, έχει γυρίσει την πλάτη στον μπασκετικό ΠΑΟΚ. 200 και 300 και 500 και 1000 εισιτήρια και άντε να κόψει και 3000 εισιτήρια, ξέρω εγώ, 4 στην καλύτερη σε κάποια ντέρμπι με Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, Άρη και ΑΕΚ, δεν βγαίνει χρονιά. Αν δεν έχεις χορηγούς, αν δεν έχεις οικονομική επιφάνεια, αν δεν έχεις μεγάλο οικονομικό καραβοκύρι στην κεφαλή του συλλόγου, δύσκολα τα πράγματα. Εφόσον τα βλέπετε μπροστά σας όμως, κύριε Μπάνε Πρέλεβιτς και η διοίκησή σας, δεν έπρεπε να κάνετε την υπέρβαση. Τουλάχιστον στα οικονομικά θέματα. Άρη, δηλαδή πανηγυρίζαμε, κάναμε, ράναμε, κερδίσαμε τον Άρη. Ναι, αλλά τι θα το κάνεις. Άμα θα κάνω κανένα μπλουμ τώρα για τα χρέη, θα είναι ο μοναδικός σύλλογος στην ιστορία της ομάδας που θα έχει υποβιβαστεί.
Το ξέρετε αυτό, κύριε Πρέλεβιτς. Και παραλαμβάνω, 10 χρόνια είναι πολλά να είστε στο τιμόνι της, της ΚΑΕΠΑΟΚ και να μην έρθει μεγάλο επενδυτής. Είναι πάρα πάρα πολλά. Και φυσικά ψάχνω να βρω μια εξήγηση. Γιατί να είστε 10 χρόνια στο τιμόνι της ΚΑΕΠΑΟΚ και να μην έρθει ένας μεγάλο επενδυτής. Ας είναι μικροεπενδυτής. Ας είναι επενδυτής όμως. Επενδυτής σημαίνει ότι βάζω τα χρήματά μου, βάζω το κεφάλαιό μου, αυτό που έχω διαθέσιμο, κάνω τις προσταφαιρέσεις μου με το τι χρωστάει ο σύλλογος, τι μπορεί να προσφέρει, τι έσοδα έχει, τι έξοδα έχει, αν μπορώ να ρυθμίσω κάποιες οφειλές κτλ. Και αναλαμβάνω την ομάδα. Αυτό που κάνατε δηλαδή εσείς εδώ και μια δεκαετία κοντά και μερικώς το πετύχατε. Μπορεί να μην γιγαντώθηκε ο ΠΑΟΚ που όλοι το θέλαμε. Ήταν αδύνατο όμως αυτό. Το καταλαβαίνουμε, το σεβόμαστε, ναι. Αναγνωρίσαμε και τις προσπάθειες που έχετε κάνει σαν διοίκηση της ΚΑΕ ΠΑΟΚ, κύριε Μπάνε Πρέλεβιτς, και το επιτελείο σας. Αλλά δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα να το ζει ο ΠΑΟΚΣΙΣ. Για ποιο λόγο έγινε αυτή η υπέρβαση. Η οικονομική υπέρβαση. Αφού τα ξέρετε τα γράμματα, δεν γινότανε να ανταποκριθεί οικονομικά ο ΠΑΟΚ με 200 και 500 εισιτήρια. Χωρίς να έχεις χορηγούς, χωρίς να έχεις διαφημίσεις απαραίτητες, χωρίς να έχεις το οικονομικό στήριγμα από πίσω. Για ποιο λόγο έγινε αυτή η υπέρβαση. Κάποια πράγματα νομίζω ότι πρέπει να αποδίδονται ευθύνες. Και ευθύνες σίγουρα υπάρχουν. Και για μένα, ολοκληρώνοντας, ναι, φίλε Ζάχου. Για να πω και εγώ για τον Πάτσε. Ναι, οι ευθύνες που αποδίδω είναι ότι τουλάχιστον την τελευταία τριετία, τετραετία, δεν γίνανε οι απαραίτητες, κατά την άποψή μου, προσπάθειες, παύλα ενέργειες, για να έρθει μεγάλο επενδυτής. Για ποιο λόγο. Μπορεί να μας χρήσει κάποιος. Γιατί. Δεν μπορεί, πιστεύω, προφανώς. Γιατί αν μπορούσε, θα το είχε κοινοποιήσει κιόλας. Θα το είχε πει κιόλας, θα το ξέραμε κιόλας και δεν θα υπήρχε μερικός κόντρα με την πλευρά του μεγάλου μετόχου και προέδρου της ΠΑΕΠΑΟΚ, του κυρίου Ιβάν Σαββίδη, και όχι μόνο. Για να γινόμαστε κατανοητοί. Και από την άλλη, 2 λεπτά θα μου δώσει. Πολλά φιλιά να στείλουμε στο φίλο μας, τον Γιάννη, τον Γιαννούλη. Είναι, λέει, στο καράβι για Νάξο και μας ακούει. Γεια σου, Γιάννα, ρε. Γεια σου, Γίγαντα. Να χαίρετε και την κόρη. Να χαίρεσαι την κουκλίτσα σου, έτσι, την κουκλάρα σου, την όμορφη. Ναι. Καλό ταξίδι να έχεις, αδερφούλη. Να τη χαίρετε για να δει όπως αγαπάει. Όπως αγαπά. Από την άλλη, μια που είπες. Γιάννης που είναι καθοσφαιριστής που έπαιξε, τίμησε και έφερε και τίτλο με τον ΠΑΟΚ, έτσι. Στο ποιο τίτλο έφερε, σοβαρά δεν έφερε. Το κύπελο. Mm. Στο σεφ ήταν τότε στον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, με τον Άρη δεν έφερε. Δεν πειράζει. Δύσκολο. Καλός άνθρωπος. Ευρωλίγκα έπαιξε. Καλός άνθρωπος. Ευρωλίγκα έπαιξε. Ρώτησε τον. Ευρωλίγκα έπαιξε με τον Άρη. Και. Τίποτα, εντάξει. Τι και. Πρέπει να είναι και την πρώτη χρονιά που είχε φτάσει. Τι έμεινε στην ιστορία, ο τίτλος δεν έμεινε. Αυτό να ρωτήσω. Καλά, ο τίτλος μένει σίγουρα. Σίγουρα. Έλα, πες τι θες να πεις. 2 λεπτά θα μου δώσει και εμένα και να πάμε να διαβάσεις και τους χορηγούς και να πάμε στο διάλειμμα το διαφημιστικό. Μια που τα είπες και εσύ. Βέβαια, οι φίλοι συναριανοί ξέρουν ότι με το που τελείωσε το μάτς με την Κίμη και ο Άρης, όσο και να ντρεπόμαστε να το λέμε, μαθηματικά σώθηκε. Γιατί εσύ μπορεί να μου λες για 400-500, έτσι δεν μου λες χιλιάδες. Αυτές δεν χρωστάει ο ΠΑΟΚ. Έτσι, 400-500 είναι το άνοιγμα, δεν μπορεί να είναι περισσότερο. Πάνω κάτω. Λογιστές δεν είμαστε. Ναι. Ο Άρης έχει πολύ μεγαλύτερο άνοιγμα, έτσι. Και ήρθε ένας άνθρωπος πριν λίγο καιρό, ο οποίος θεωρώ ότι πλέον με τη λήξη και τις. Αγωνιστική περίοδου που έρχεται αυτό το Σαββατοκύριακο, αν δεν κάνω λάθος, είναι τελευταίο παιχνίδι ο Άρης με το Ρέθυμνο. Πρέπει να μιλήσει στον κόσμο του Άρη και να πει τι γίνεται από εδώ και πέρα. Δεν γίνεται τρίτη συνεχόμενη χρονιά ο Άρης να περάσει αυτό που πέρασε τις 2 προηγούμενες. Και επαναλαμβάνω, γιατί δεν θυμάμαι ποιον είχα στο στούντιο την Πέμπτη, αμέσως μετά το μάτς με την Κίμη. Τον Πόσπα άνοιγες. Όχι, δεν θυμάμαι. Ή ο τέτοιος ήταν πριν. Όχι. Ήταν πριν ο ηγεσίας που είπαμε δεν θα μιλήσουμε γιατί περιμέναμε το μάτς με τον. Ο Σταύρος ο Κρέζας ήταν. Λοιπόν, εντάξει, δεν είναι κάτι που. Επειδή το λέω εγώ, είναι έτσι διότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Και επαναλαμβάνω, πρέπει πρώτα ο ΑΣ το Δεκέμβριο, τον Ιανουάριο μάλιστα, όταν είχε ζητήσει έκτακτη γενική συνέλευση, τότε που ο Άρης ήταν με 2 νίκες και υπήρχε μεγάλη ανησυχία και έκανε ο Άρης 3 συνεχόμενες νίκες, ξαφνικά το αίτημα για. Τον έλεγχο από τον ΑΣ ατόνισε, να πω, πάφθηκε, μπήκε στο σιρτάρι και δεν το ξαναείδαμε, δεν έγινε τίποτα, έχουν περάσει 3,5 μήνες. Τέλος πάντων, αυτό θα το αφήσω. Πρέπει επιτέλους ο κύριος Γουλιέλμος να καταλάβει
ότι τον Άρη διοικείς, τον Άρη είναι μεγαλομέτοχος και πρέπει να πει τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν θέλουμε πλέον μισόλογα και υποσχέσεις. Διότι όπως είδαμε και καλά, τις υποσχέσεις ο άνθρωπος που έδωσε τις περισσότερες δεν μπορούσε να τις κρατήσει. Και δεν θα το ρίξουμε ευτέξιμο. Για μένα, αν πήρε 4 ευρώ χρέος και το άφησε 3,9, δεν λέω καμία μεγάλη διαφορά Τάσο, 3,9 να το άφησε, για μένα είναι σε εισαγωγικά πετυχημένος. Δηλαδή, έχει πληρώσει έστω 10 λεπτά. Αλλά από την άλλη, δεν γίνεται οι αριστολογίες και δεν γίνεται αυτό το πράγμα το πέρασε τρίτη χρονιά ο Πάντας του Άρη. Γιατί η φέτος και πέρσι μπορεί να υπήρχαν δύο χειρότερες ομάδες και τρεις, κάποια στιγμή δεν θα υπάρχει. Και κύριε Γουλέλμο, είδες ότι και βοήθεια να χρειαστεί ο Άρης, ακόμη και ο μπασχετικός Άρης, δεν θα τον βοηθήσει κανένας. Δεν θα πούνε ο Άρης, θα του δώσουν μια κλωτσιά και θα το ρίξουν από εκεί που δεν ήρθε. Γι' αυτό, καλές είναι οι υποσχέσεις, αλλά όταν μιλάμε και λέμε κάτι, θα πρέπει και να το πράττουμε. Αν δεν μπορούμε να το πράττουμε, αν δεν είμαστε έστω και 1% σίγουροι ότι μπορούμε να το πράξουμε αυτό που λέμε, είναι πολύ απλό. Δεν το λέμε. Σωστό, εντάξει, σωστό. Δεν το λέμε. Άστο κιόλας κάντο και μετά να σου πιστωθεί και σαν σε εισαγωγικά εύσημα, ας το πούμε. Ας το πούμε. Δεν μπορεί να λες τον μπαν το Δεκέμβριο θα έρθει και να παίζουμε και να κινδυνεύουμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Στοιχεία. Πήρα 5 ευρώ το χρέος. Έχω πληρώσει αυτά. Έδωσα στον Τρέγια 2 ευρώ. Στον Τρούλινγκ 1,5 ευρώ. Στον Βασίλη Καβαδία 70 λεπτά και το χρέος από 5 που πήγα είναι 4 τώρα. Αυτά μπορώ, αυτά κάνω. Θέλετε, αν δεν μπορείτε παραπάνω, να δείτε τι θα κάνει και ο Άρης. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να κινδυνεύει ο Άρης. Να παίζουμε με την Κίμη και να λέμε ελάτε κόσμο στο γήπεδο για να σωθεί ο Άρης. Έλεος. Έλεος. Πού θα πάει αυτή η κατρακύλα. Και εγώ αυτά τα... Οι μεγάλες ομάδες. Δεν γίνεται αυτό. 20 χρόνια είναι αυτό το πράγμα. Οι μεγάλες ομάδες του παρελθόντος και ο Πάου. 20 χρόνια είναι. 20 χρόνια είναι. Ο Άρης μακριά από τίτλους. Και άσους τίτλους. Είναι μακριά από τίτλους. Δεν γίνεται να κινδυνεύει ο Άρης. Και σώνεται γιατί υπάρχουν χειρότεροι. Η αλήθεια είναι αυτή. Και όμως βλέπεις τι γίνεται. Ναι, όχι. Υπάρχουν χειρότεροι. Σε κάποια στιγμή δεν θα υπάρχουν χειρότεροι γιατί είναι και 6 οι ξένοι τώρα. Δεν είναι 2 και 3. Και όπως μπορούμε να βρούμε εμείς καλούς, μπορούν να βρουν και καλύτερους και άλλοι που δίνουν και 10 ευρώ περισσότερα. Είναι θα είναι συνέχεια έτσι. Του χρόνου μπορεί να είναι γιουβέτσι. Και να τρέχεις και να μην φτάνεις. Είναι κατάντια και για τον Άρη και για τον ΠΑΟΚ, που κατέκτησε 2 πρωταθλήματα, 3 κύπελα και 2 ευρωπαϊκά, να είναι έρμεα των διοικήσεών του για οικονομικούς λόγους. Εντάξει, ο κύριος Γουλιέλμος δεν φταίει για την κατάσταση. Αλλά για τον Γουλιέλμο, πριν τον Γουλιέλμο υπήρχε κάποιο άλλο. Πριν από τον κάποιο άλλο υπήρχε. Σίγουρα. Και πριν από τον Βρέλεβιτς υπήρχε άλλο. Του Άρη έχουν. Άκουσε με. Του Άρη. Περίμενε, δεν έχει μια διαφορά με τον ΠΑΟΚ. Αν θυμάμαι καλά για τον ΠΑΟΚ. Του Άρη με του ΠΑΟΚ έχει μια διαφορά. Αν θυμάσαι με τον. Δεν πειράζει, α πάρουμε 2 λεπτά. Αν θυμάσαι καλά, με του Βενιζέλου τον νόμο. Και του Άρη και του ΠΑΟΚ γίναν 0. Βέβαια, μπορεί να έτρεχα εγώ στη Χάνθ και έκανε και εσύ, δεν πειράζει. Παλαιά. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή, τι να κάνω. Λοιπόν, γίναν 0 Τάσο. Από 0 πήραν τις ομάδες κάποιοι. Ναι, με 0 χρέη τις πήραν. Έτσι. Με 0. Καθαρές. Έκανε και ο Άρης και ο ΠΑΟΚ κάποια χρέη. Ο ΠΑΟΚ με τον Μπρέλεβιτς, νομίζω, δεν ξέρω εσύ θα μου το επιβεβαιώσεις. Αυτά με το άρθρο 99 τα πήγε στο 0 και φέτος έχει ένα πρόβλημα που άνοιξε το πόδι. Τα πόδια περισσότερο από το πάπλωμα. Ο Άρης αυτά τα χρόνια δεν μπόρεσε να κάνει διαχείριση και να μειώσει καν. Υπήρχε ο Λάσκαρης ο οποίος πλήρωσε στην αρχή όσο είχε, ξέρω εγώ, κάποια χρήματα. Θα τα πούμε λίγο. Ναι, εντάξει. Γιατί εντάξει, μια κεφτά πήγε. Εντάξει, πέσατε. Θα μας μαλώσουν. Μετά. Ωραία. Μετά πάμε, Βασίλη. Πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα. Πάμε στο διάλειμμα των 9. Ράδιο Μαρμίτα. Τάσος Τρέγιας Ιατρόπουλος, Ζάχος Γρηγοριάδης Ντρούλινγκ, Βασίλης Καβαδίας, στη θύμηση του ηχού και τις μουσικές επιλογές. Θα ανοίξουμε τις τηλεφωνικές γραμμές, όπως είπα, κανείς δεν πάρει. Σήμερα όλοι λείπουν. Δεν μπορούμε να μιλάμε. 23 10 287 και 3 οχταράκια. Θα επανέλθουμε, θα συνεχίσουμε λίγο την κουβέντα. Θα την ολοκληρώσουμε για τον μπασκετικό ΠΑΟ και τον μπασκετικό Άρη. Θα πάμε λίγο στον τελικό κυπέλου, σε αυτή τη μεγάλη ξεφτύλα του ελληνικού ποδοσφαίρου, που θέλουν να γίνει χωρίς κόσμο, αλλά με VAR. Θα το αναπτύξουμε λίγο το θέμα. Και Champions League έχουμε. Έτσι, έχουμε και Champions League σήμερα. Με τελικούς σήμερα έτσι, και αύριο. Έτσι. Πάμε και ερχόμαστε. Γραμμές θα έχουμε σε λίγο.
Επιστρέψαμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα στο Λίμπερο 107,4. Βρισκόμαστε, Ράδιο Μαρμίτα είναι η εκπομπή. 23-10-287-38, μπορείτε να καλείτε 69-45-287-38, αφού βέβαια πρώτα ένα διαβάσει λεπτάκι, ο Τάσος. Ένα λεπτάκι να ακούσετε κάτι σημαντικό και προχωράμε, έχουμε και γραμμούλες από ό,τι βλέπουμε. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ είναι το πρακτορείο υγροκαυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Τεχλικίδη Ισαάκ. Στην Ανδρέα Παπανδρέου 2,25 στη Νεάπολη. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στη τιμή του απλού καθημερινά. Το ξαναλέω, ενισχυμένο καύσιμο στη τιμή του απλού καθημερινά. Μόνο Ανδρέα Παπανδρέου 2,25 στη Νεάπολη, στο κεφυράκι των Μετεώρων, στο πρακτορείο, στο πρατήριο υγρών καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Τεχλικίδη Ισαάκ. Ένα πρατήριο που σας φέρνει και το πετρέλαιο πάντα στην ώρα του, μεγάλη συνέπεια. Και αν θέλετε να αλλάξετε τα λάδια σας, υπάρχει μεγάλη ποικιλία πολυπατικά και φυσικά τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτων. Για όσους θέλουν να βάλουν πετρέλαιο, τηλεφωνούν στο 2310-611-256. Η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Άλλο ένα βράδυ κοντά μας είναι το κομμωτήριο Ανανέωση και που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά, ακούσατε. Ανδρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ στη φίλη μας την Πόπη, την Ζαμπούρη. Με το κομμωτήριο Ανανέωση. Σας περιμένουμε να εντυπωσιάσετε σε όλες τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις με υπηρεσίες όπως πιστολάκι, χτενίσματα, βαφές και ό,τι άλλο χρειάζεστε. Κομμωτήριο Ανανέωση, Ανδρέα Παπαδρέω 25 στο κεφυράκι των Μετεώρων και αυτό το κατάστημα στη Νεάπολη. 2310-616-999. Επαναλαμβάνω, σημειώστε το. 2310-616-999. Μόνο με 5 ευρώ κουρεματάκι να κλείσετε τα ραντεβού σας για να ανανεωθείτε οικονομικά στη φίλη μας την Πόπη. Λοιπόν, έχουμε φίλους στην αναμονή, μην τους αφήσουμε για όλα να περιμένουν. Περνάμε στον πρώτο φίλο. Ναι. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέση, στην καλύτερη παρέα της Θεσσαλονίκης. Αληθώς ο κύριος. Αληθώς. Γιώργος Χανιώτη. Μπράβο. Γεια σου, ρε Γιώργα. Γεια σου, αδελφέ. Τάσο, χρόνια πολλά για σένα. Δεν σε πήρα γιατί εντάξει, ξέρεις. Και για σένα, Γιώργο μου. Χρόνια πολλά. Σωστά, σωστά, Γιώργος. Ξεχνάμε όλο, ρε. Ποιο να πρωτοθυμηθείς. Καλά, Γιώργος, εκεί μισή Ελλάδα. Τι να θυμηθείς. Ναι. Ζάχο, μία ερώτηση. Αν μπορώ να απαντήσω. Θυμάσαι... Ναι, θα απαντήσεις, εννοείται. Αν μπορώ, θα απαντήσω. Θα απαντήσεις. Για πες. Μου είπες προηγουμένως ότι το 85 έγραψαν τα σπορ του Βορρά για το τελικό με την Λάρισα. Το πρωτοσέλιδο την επόμενη μέρα μετά το τελικό, ναι. Ναι. Ας κάνω εγώ μία ερώτηση και να μου απαντήσεις. Και άλλο πρωτοσέλιδο θυμάμαι, για να δεις αρνητικό για τον Άρη. Όχι, ναι. Θα μου πεις το 2003, 2005, 2008 και 10. Τα αθλητικά νέα τι γράφανε. Το 2003. 3. Έχασε ο Άρης κάνει τελικό και γράφανε. Δεν έχασε το δικό. Α, το 8 και το 10. Τι γράφανε τα αθλητικά νέα. Ένα λεπτό. Δεν θυμάμαι αν... ένα λεπτό, θα σου πω. Δεν θυμάμαι αν τις χρονιές που λες υπήρχαν τα αθλητικά νέα. Σε κάποιο πιθανό θα υπήρχαν. Τα αθλητικά νέα δεν κράτησαν πολύ ανοιχτά καταρχήν. Ναι. Δεν κράτησαν. Νομίζω δύο χρόνια, ούτε δύο. Δύο χρόνια. Δεν θυμάμαι, σε κάποιο τελικό λογικά θα ήταν γιατί ανά δύο χρόνια πήγαινε ο Άρης τελικό. Δεν νομίζω να σου πω κάτι. Δεν νομίζω να κάναμε εμείς κανένα παράπονο ότι χάσαμε κάποιο τελικό από διαιτησία. Γιατί εμείς κάναμε παράπονο ότι χάσαμε από διαιτησία. Όχι, εγώ δεν σου είπα ότι έκανες παράπονο. Λέω ότι έγραψαν τα σπορ του Βορρά. Αν νομίζω ότι το έβγαλα από το μυαλό μου, να σε πληροφορήσω ότι. Δεν είναι. Αυτοί ήταν τρεις χαρακτηρισμοί. Γιατί το σκουλίκια υπήρχε σίγουρα. Αυτό, δηλαδή βάζω ό,τι στοίχημα θέλεις. Και μάλιστα το τρία σκουλίκια. Τρία σκουλίκια, μία πόρνη και κάτι ακόμη, ναι, να σου πω την αλήθεια. Για τα δύο είμαι σίγουρος. Η πόρνη μάλλον θα ήταν η μπάλα. Πιθανό να ήταν αλληγορικό. Τα σκουλίκια θα ήταν οι διαιτητές. Θυμάσαι, τρεις. Ζάχο, θυμάσαι πριν, ναι, το τελικό του κυπέλου πώς πήραν το φωνιά από τον ΠΑΟΚ, το θυμάσαι. Το Δημόπουλο. Το Δημόπουλο του κάνανε μια προσφορά, ναι, προφανώς καλύτερη οικονομική από τον ΠΑΟΚ και τον πήρανε. Α. Υπήρχε περίπτωση αν έπαιζε ο Δημόπουλος θα χάναμε τον τελικό. Θα σου κάνω εγώ μια άλλη ερώτηση. Δεν ξέρω, ρε φίλε, τι να σου πω. Εσύ το, να σου επειδή πω κάτι. Εγώ ήμουν αμέσα για αυτό. Ένα λεπτό. Εσύ τον. Ναι. Ένα λεπτό. Ο Δημόπουλος, αν θυμάμαι καλά, είχε δικαίωμα, ναι, να παίξει τον τελικό. Εσύ τον έβγαλες απ' έξω. Όχι. Όχι. Τον πήρανε την προηγούμενη βραδιά. Όχι. Όχι, ρε φίλε. Μπορούσε. Και προχθές είδα δηλώσεις του Χρήστου Δημόπουλου που τον είχαν στο συνδρομητικό, ήταν στο Open, δεν θυμάμαι που το είδα. Και έλεγε την ιστορία. Ήταν απλά sorry. Είπε ότι εγώ μπορεί να πήρα τη μεταγραφή στον Παναθηναϊκό γιατί μου έδωσε περισσότερα από όσα ο ΠΑΟΚ. Αλλά είπα τον κύριο Παντελάκη να έρθω να παίξω στον τελικό, βέβαια, κανονικά ως παίκτης του ΠΑΟΚ και μου είπε
Δεν λέγεται αυτό. Απλά έγινε γνωστό. Μου είπε, λέει, ότι δεν θα παίξω. Δεν θυμάμαι κιόλα εκείνα τα χρόνια. Έγινε γνωστό ότι είχε τον είχε κλείσει τον Παναθηναϊκό και τον άφησε ο ΠΑΟΚ έξω. Πρόσεξε λίγο. Έτσι λέει ο Φωνιάς, ο Χρήστος Δημόπουλος, ότι το είπε ο Παντελάκης. Τώρα, συγγνώμη λίγο, φίλε. Η πλευρά Παντελάκη δεν υπάρχει εν ζωή για να μας το επιβεβαιώσει ή όχι. Γιατί ο Χριστάκης ο Δημόπουλος μπορεί να ήταν παιχτούρα από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές. Από τους 5 κορυφαίους επιθετικούς που πέρασαν από τον ΠΑΟΚ μαζί με τον Γιώργο τον Κωστίκο, αλλά ήταν λίγο και λίγο φαφλατάς. Άλλο λέμε. Έτσι, τώρα. Είναι λίγο, άλλο που λες, και άλλο αυτό που είναι. Δεν είναι και το καλύτερο παιδί. Ο Γιώργος λέει, αν κατάλαβα καλά, ότι δεν είχε δικαίωμα. Φυσικά και είχε δικαίωμα να παίξει. Δεν είπα ότι δεν είχε δικαίωμα. Πώς δεν είναι. Εγώ είπα ότι η μεταγραφή είχε κλείσει πρωτού η ομάδα. Άλλο η μεταγραφή, Γιώργο, αλλά να παίξει μπορούσε. Φυσικά μπορούσε. Και είπε αυτό με δηλώσει τώρα στην τηλεόραση. Τώρα, ναι, πριν λίγο. Είπε ότι εγώ ζήτησα λέει, να παίξω και μετά να αποχωρήσω από τον ΠΑΟΚ και μου είπε ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ τότε, ο κύριος Γιώργος Παντελάκης, ότι όχι, δεν θα παίξεις. Κάπως αλλιώς το είπε. Τάσο, άκουσε, ναι. Άκουσε. Να σου πω κάτι. Στο ραδιόφωνο δεν με πειράζει, ξέρεις. Λοιπόν, ο Δημόπουλος έμενε στη γειτονιά μου. Έμενε Χαλκιδικής πάνω από το φορτιστή του Αγγλικών που πήγαινα εγώ το 85. Λοιπόν. Έμενε με ακόμα ένα παίχτη που ήταν, δεν θυμάμαι το όνομά του, επιθετικός, δεν θυμάμαι το όνομά του, ήταν δεύτερος αυτός, τέλος πάντων. Και επειδή παίρναμε από αυτόν εισιτήρια και πηγαίναμε στο γήπεδο, αυτός είχε κλείσει και είχε πει ότι εγώ τελειώνω και έχω πάει στο Παναθηναϊκό τουλάχιστον 15 μέρες πριν το τελικό. Ναι, εκείνο το είπε ότι θα κάνω δεν συνεχίζω στον ΠΑΟΚ γιατί δεν μου δίναν τα χρήματα που ζήτησα. Και τα χρήματα που ζήτησε του τα έδωσε ο Παναθηναϊκός, αλλά να σου πω κάτι. Καλά το εξηγήθηκε εσύ ο Παντελάκης και τον είπε δεν θα παίξει. Καλά τον έκανε. Ναι, ξέρεις γιατί. Γιατί σου λέει, εμείς σε ταΐσαμε, σε ποτίσαμε, σε κάναμε πρώτο όνομα στην Ελλάδα, στον ΠΑΟΚ αναδείχθηκες. Πού αναδείχθηκες, Δημόπουλε Χρήστο? Στον ΠΑΟΚ έγινες γνωστός. Πού έγινες μεγάλος ποδοσφαιριστής? Στον ΠΑΟΚ αναδείχθηκες. Σε κάναμε παιχτούρα, σου δίνουμε κάποια χρήματα πολύ παραπάνω από αυτά που παίρνεις και μας πουλάς και πας στον Παναθηναϊκό και θες να φύγεις ως ταμπλούχος. Από τον ΠΑΟΚ, όχι. Όχι. Δεν θα πας να παίξεις το κύπελλο. Και τέλος. Κάτσε εκεί που είσαι, ακριβώς. Και καλά τον έκανε. Πολύ δεν μας σώσε ο Μπαρμπαγιώργος από τέτοια. Καλά όχι, το εξηγήθηκε. Λοιπόν, γιατί το φυσάκι ακόμα δεν του έχει μείνει στο μυαλό, το έλεγε προχθές συνέντευξη. Σου λέω, όσο εκτίμηση τον είχα σαν ποδοσφαιριστή, είμαι θαυμαστής του σαν ποδοσφαιριστής, σαν άνθρωπο. Και σαν συμπεριφορά απέναντι στην ομάδα που τον ανέδειξε και τον έκανε μεγάλο και τον έκανε άνθρωπο εντός εισαγωγικών, τον απεχθάνομαι. Έχασε ό,τι εκτίμηση υπήρχε. Να είσαι καλά, Γιώργαρε. Τάσο. Έλα. Πες το φιλαράκι μου τον Ζάχο και ένα κούρεμα δωρεάν για το στοίχημα που βάλαμε, το χρόνο και αυτό. Για τον τελικό, ξέρει αυτός. Ναι, βάλαμε, το βάλαμε. Είπαμε. Όχι, και ένα κούρεμα δωρεάν. Εγώ στο κόμμα. Άλλα 5 φράγκα πόσο είναι, 10 πόσο είναι. Το ξύρισμα το δικό μου είναι 13 ευρώ. Ας είναι και 13, εντάξει. Ναι, αυτός ξυρίζεται πάνω κάτω, να ξέρεις. Και πάνω κάτω δεν κάνει, έχω πρόβλημα. Κάνει πολλή δουλειά πάνω, να ξέρεις. Πολύ... Κάτω να έχει δύο στρέμματα να κουρέψει πάνω, ξηράφι. Όταν μπαίνει ξηράφι είναι 13. Χωρίς ξηράφι είναι 8. Έτσι. Να ξέρεις. Και το ξηράφι καλή δικό μας. Να σε καλά. Καλή συνέχεια. Όχι, το ξηράφι δικό σας δεν ξέρει. Μπορεί να με πάρετε κανένα λεμάρι εσείς, δεν ξέρω. Δεν σας έχω. Αριανός είναι αυτός που με ξυρίζει. Υπόψη. 23, 10, 2, 87 και 3 οχτάρια. FM και ενώ σχόλιο μήνυμα. Αποστολή στο 54526. Όσοι κρυφακούτε και είστε ντροπαλούλιδες. Στον επόμενο. Ναι. Καλησπέρα. Γεια σου. Καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς πάει? Αριστίδης. Κάθε φορά Αριστίδη με λέτε, αλλά τέλος πάντων. Λίγο πιο δυνατά. Ωραίο όνομα. Δεν ακούω. Αριστίδης ο Δίκης. Ναι, ωραίο το Αριστίδης είναι ωραίο. Ανέβασε με λίγο το 2, Βασιλάκι μου. Από Ολλανδία, ποιος είναι ρε, δεν κατάλαβα. Όχι ρε φίλε, όχι, πιο κοντά είμαι εγώ, πιο κοντά. Μακριά από εκεί, αλλά λίγο πιο κοντά. Έλα, βοήθα. Βοήθα, πες. Έλα, Αλεξανδρούπολη, Αλεξανδρούπολη. Ο Μαρίνος. Μαρίνος. Γεια σου ρε Μαρίνο, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά, παιδιά, χρόνια πολλά, Τάσο, Ζάχο. Χρόνια πολλά, αληθώς. Αληθώς, ο κύριος. Την εβδομάδα που έγινε η φιέστα, έπαιρνα τηλέφωνο, δεν μπορούσα να πιάσω γραμμή. Πού να πιάσει, γινόταν χαμός. Χαμός ρε φίλε. Και η φιέστα τι πράγμα ήταν εκείνο. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Παραμιλάει. Την καλύτερη κάλυψη την είχε το Μέγκα, να ξέρεις.
Λοιπόν, ναι, το Μέγκα ήταν τύχε, μαύρο και τύχε. Δεν ξέρω, άσπρο, μαύρο, κάτι άσπρο μαύρο να μην. Το μαύρο έχει πολλούς παραμέτρους. Εγώ Μέγκα έβλεπα, φίλε, να ξέρεις, δεν έχω δει τίποτα Μέγκα. Για τους αντιπάλους του ΠΑΟΚ σίγουρα είχε μαύρο, αλλά τι μαύρο είχε τώρα, 30 ήταν, 25 πόντους ήταν. Στο συνιστό. Η οθόνη ήταν 25 ιντσών. Στο συνιστό το Μέγκα είναι, κάτσε καλά κανάλι. 30 ιντσών. Ήταν η Τσόν Ακπομπ. Ό,τι θέλεις βλέπεις στο Μέγκα. Ό,τι γουστάρεις. Μέχρι και το Βαρέλα μπορεί να δεις τον Ακπομπ. Ό,τι γουστάρεις. Έχει λάσο πολύ, έχει πολύ μεγάλο λάσο. Ό,τι γουστάρεις το βλέπεις στο Μέγκα, να ξέρεις. Πάντως ο Ζάχος εξαφανίστηκε, όλοι εξαφανίστηκαν. Μόνο ο Ζάχος εξαφανίστηκε. Γιατί εξαφανίστηκα. Παρασκευή και Δευτέρα έλειπα. Ναι, συγγνώμη, ρε φίλε, ένα λεπτό. Τι δεν ζαλεί. Δηλαδή, ένα λεπτό. Θα πάρει ο Άρης πρωτάθλημα ή κύπελο και θα είναι ο Τρέγκη. Εγώ θα είμαι. Εγώ θα είμαι, ρε φίλε. Εγώ θα είμαι, ρε φίλε. Εγώ θα είμαι. Δεν θα φύγει, γιατί να φύγει. Θα είμαι, δεν έχω πρόβλημα, ρε φίλε. Τι με νοιάζει εμένα. Άκουσε. Όταν πανηγυρίζει ο άλλο, δεν μπορεί ο άλλο να είναι εδώ πέρα. Δικιά μου άποψη. Δεν μπορώ εγώ να πανηγυρίζει ο Τρέγκη. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχω κάτι με τον Τρέγια οποιαδήποτε πάωξη. Δεν μπορώ εγώ να χαίρομαι με τη χαρά του ΠΑΟΚ. Λογικό. Μα δεν θα χαρώ. Δεν θα χαρώ. Θα κάτσω να σε δω, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Αυτό αν το θεωρείς κακό, εγώ δεν το βλέπω καθόλου. Δεν το θεωρώ κακό. Είναι δικαίωμα του καθενός και πώς το βλέπει. Απλά εμένα, αν θα πάρει ο Άρης κύπελο στα επόμενα 148 χρόνια. Ναι. Δεν θα με πειράξει αν. Εδώ ρε σε ρωτήσαμε, Άρης Ολυμπιακός, ποιο σεισμό μας έλεγες να κάνει. Τώρα μας δεν θα σε πειράξει. Μικρός ήμουν όταν το έλεγα αυτό. Τι μικρός. Ντροπή. Πριν 10 χρόνια, τι μικρός ήμουν. Μικρός, τι ήμουν, 38 χρονών, παιδάκι. Τι ήμουν, 38 χρονών. Ο άντρας μετά τα 45 οριμάζει. Δεν είχε οριμότητα κατάλληλη. Μπράβο, τώρα, μπράβο, τώρα, μπράβο, τώρα ορίμασε. Γιατί τώρα μ' άκουσε να πω εγώ σεισμό και τέτοια. Τώρα μου. Λέω με κανέναν. Του χρόνου δηλαδή, αν παίξει άλλο Παναθηναϊκός τελικό, με ποιον είσαι Τρέγια. Με κανέναν. Α, με κανέναν. Ορίμασε ο Τρέγιας. Ναι, φυσικά θα. Ορίμασε. Πρώτα είπε σεισμό, τώρα λέει με κανέναν. Να παίξει άλλο Παναθηναϊκός. Ναι, έπαιξε και το χάσατε. Με δορυφόρο ήσασταν το 10. Ένα 0 ο Λέτο. Η μπάλα κυλούσε. Εμεί ήμασταν δορυφόρο και το χάσαμε και ζήτησε. Ο Λέτο. Αντίπαλο του Ολυμπιακού και το κέρδισε. Ο Λέτο σούταρε από το Βαρδάρι. Να είναι καλά. Η εστία ήταν στην Αριστοτέλου και ο άλλο το πλήξε. Πώ γίνεται. Κατάλαβε. Ναι. 4 έφαγα. Ναι, αλλά εγώ τη νέα χιλιετία πήρα και 4. Μπράβο. Καλά, κοίταξε τώρα. Νίκο μου, έτσι, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, Νικολάκη. Τους τίτλους του ΠΑΟΚ δεν μπορεί να τους φτάσει ο Άρης, εντάξει. Γιατί δεν μπορεί να τους φτάσει. Αύριο ας έρθει ένας ανάλογα οικονομικού μεγέθους. Ναι, εντάξει, είπαμε. Χρειάζεται να κάνεις υπομονή, να κάνεις μια ομάδα, να περιμένεις 2-3 χρόνια, να έρθει ένας μεγάλο. Το μίνιμουμ που μπορεί να φτάσει ο Άρης στου τίτλου στον ΠΑΟΚ, γιατί δεν ξέρουμε αν θα είναι 9. 9 είναι τώρα. Μπορεί να είναι 10. Εμεί έχουμε 3,5 πρώτα χρήματα. Δεν είμαστε 3. Ναι. 3,5 πρώτα χρήματα. Θέλει τουλάχιστον 5 χρόνια για να παίρνει συνεχόμενα τίτλου. Ναι. Και δεν ξέρω πόσα χρόνια θέλει για να. Άμα πάρει ένα πρωτάθλημα, σε πέρασε. Τι? Στα πρωτάθληματα, άμα πάρει ένα, σε πέρασε. Ναι. Αν και σε πέρασε. Πώ το παίρνει. 3,5 έχουμε. Ούτε στο PlayStation. 3,5 έχουμε. Πρέπει να πάρει ακόμα να μα πέρασε. 3,5 δεν είναι. Άστο. Τον παράζει εκείνο το πονεμένο. Άστο, 3,5. Ναι, ακούω, Μαρίνο. Κοίταξε, μέχρι να γίνει αυτό τα επόμενα 5 χρόνια, ας πούμε, το minimum, ναι. Ο ΠΑΟΚ θα έχει πάρει, δεν θα σου πω 5 πρωταθλήματα, τα 4 πιστεύω θα τα έχει καβατζώσει. Στα επόμενα 5 θα πάρει ο ΠΑΟΚ 4 πρωταθλήματα. Okay. Τώρα ξεκίνησε. Υγεία να έχουμε, φίλε μου, αυτό σου εύχομαι, δηλαδή, για όλο τον κόσμο, εδώ θα είμαστε. Πρώτο Θεό. Εδώ θα είμαστε, εννοώ. Θα είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Στο ραδιόφωνο μπορεί να μην είμαστε. Μπορεί να το ραδιόφωνο. Ναι, καλά, φυσικά έχουν. Και εγώ λέω στα 5 τα επόμενα θα πάρει 5 ουάρε. Τι να κάνω. Εντάξει, και εμένα η γνώμη μου είναι. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά τώρα. Απλά του Μαρίνου η γνώμη γίνεται πιο πιστευτή τη δεδομένη στιγμή. Εντάξει, όχι, 4 είναι υπερβολικό, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει 4. Δεν το ξέρουμε. Λέω το εγώ. Ξέρουμε. Μπορεί να είναι 5. 5 στα 5. Μπορεί να είναι 5, μπορεί να είναι και κανένα. Είναι υπερβολικό, όντως. 4 στα 5 είναι λίγο. Είναι υπερβολικό. 5 στα 5. Δηλαδή εννοείς ότι ο Ολυμπιακός μέσα σε 6. 2 ή 3 έχει να πάρει πρωτάθλημα Ολυμπιακός. Το έχω χάσει. Τη δεύτερη χρονιά που δεν παίρνει. Άρα 2 και 5 σε 7 πρωταθλήματα θα έχει πάρει ένα, λες. Δεν το θεωρώ τέτοιο, αλλά. Γιατί να πάρει όχι, φίλε. Άμα θα φύγει ο Φαταούλ τώρα, κάτσε να δει τι ωραία θα γίνει. Φαταούλ δεν θα φύγει, έχουν άλλου από πίσω. Μια γάλα για μα. Τι πες. Έχουν προβλήματα. Ναι, έχει μία διαφορά. Έχει μία διαφορά, λέω εγώ τώρα, θα φανεί πολύ αντιπαοξίδικο, αλλά είναι η αλήθεια και το ξέρει. Άμα φύγει ο Σαββίδης αύριο, δύσκολα να βρει Σαββίδη, μην πω αδύνατον. Αν φύγει ο Μαρινάκης αύριο, μπορεί Μαρινάκης να μην βρεθεί, μία σκάλα κάτω θα βρεθεί. Αυτό είναι δεδομένο. Ναι, μία σκάλα κάτω όμως. Ναι, εσύ όμως άμα φύγει ο τέτοιος, η επόμενη σκάλα πας στον Άδη. Πότε θα φύγει, δεν θα φύγει. Αφήσει, λέω ρε παιδί, αφήσει, μου λέω. Θέλω να σου πω, οι άλλοι έχουν στον πάγκο, εσύ δεν έχεις κανένα στον πάγκο. Θα έχει αφήσει μεγάλη παρακαταθήκη.
πρόσεξε λίγο. Παιδιά, δεν καταλαβαίνετε τι. Καταλαβαίνουμε τι λέμε. Ρε, φίλε. Αλλά κοίτα να μην βγει κανένα καρυπίδη να πούμε. Βέβαια. Εκεί να δει τα πάθη. Αν δει κανένα πατσατζή πάλι που είπε πατσατζή. Αυτό δεν είπα τίποτα. Ας φύγε, ρε, τι μασάμε, δεν μασάμε. Αυτό του είπα. Υπάρχει δυναμική τεράστια στον ΠΑΟΚ, παιδιά. Εντάξει, απλά δεν θα έχουμε τέτοια φιέστα, ρε παιδιά. Κάνουμε... Θα έχετε φτωχή φιέστα. Ναι. Τι να, πού, εσύ σίγουρος θα αλλάξει κυβέρνηση. Δεχόμαστε επίθεση. Είσαι σίγουρος θα αλλάξει κυβέρνηση. Εσύ τι λες. Καλά είναι, όχι. Εγώ λέω ότι το γυρίζει ο Αλεξάκος σιγά σιγά. Δίνει αναδρομικά στις στρατιωτικούς, δίνει σε δημόσιους υπαλλήλους, κάνει προσλήψη. Άκουσε με λίγο τι σου λέω. Άκουσε με τι σου λέω. Οι εκλογές θα γίνουν τον Οκτώβριο. Κάτσε να δεις τι έχει να δώσει από εδώ και πέρα ο Αλέξης στον κόσμο. Εγώ στο λέω. Κάτσε πίσω να από τις λέξεις. Ξέρεις γιατί, επειδή είμαστε Έλληνες, γυρίζει. Κατάλαβες, φίλε Νίκο. Πες τα, ρε Νίκο. Επειδή... Αυθόρμητα τα λέω, Νίκο. Έλα στο μικρόφωνο, Λοιπόν, καταρχήν μιλάμε με τον Νίκο τον Παπαδόπουλο, το ρεπόρτερ του Άρη, έτσι, που κάνει με τον Βαθύλακο, με τον Τζαρτίδη που κάνει εκπομπή, να ξέρετε, στο All About Άρης. 5 με 7, δεν χάνεται εκπομπή. Εσύ δεν τη χάνεις. Δεν χάνεται, παιδί. Εγώ ενημερώνομαι και κάνω τα γκάλο που μου, ρε παιδί μου, για να είμαι έτοιμο το βράδυ. Και κοίτα τώρα. Δεν το γυρίζει μόνο ο Τσίπρας. Και ο Νίκος Παπαδόπουλος γυρίζει την κουβέντα τώρα. Τι ωραίο παιδί είσαι, είπε. Αλήθεια είπε. Να ολοκληρώσουμε, κύριε Νικολάκη, και μετά τις επιφημίες των Ισούνιων. Αυθόρμητα είπε μια άποψη. Τι αυθόρμητα και το κοσάρικο που τον έδινε έξω, τι ήταν. Άντε ρε βλάχο. Άντε ρε βόγλι. Του ραδιοφώνου. Δεν τον κατσικό Έλβη στη Βελέ. Έλα ρε Μαρινό, σε πήραμε μονότερμα. Σόρινα με αυτό που πήρε. Εσύ, Βασίλη, βάλε και τον άλλο στην γραμμή, θα κλείσει. Έχουμε ένα ακόμα. Έλα. Αδείο. Έλα. Έλα. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Παιδιά. Γεια χαρά. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Τάσο, πέντε είναι τα τρόπαια στη χιλιετία. Πέντε είναι με το φετινό. Πρόσεξε λίγο. Ήμουνα κατατοπιστικός και νομίζω διευκρινιστικός. Τέσσερα κύπελα είπα έχω την χιλιετία. Άκουσα πέντε. Και δεν είναι ο Παντελάκης, φίλε. Τον είχαμε εκτοπίσει, να πούμε. Είναι ο Καλαφάτης. Ο Καλαφάτης. Κοίταξε, είναι η χρονιά. Άκου λίγο. Εγώ δεν το θυμάμαι πάρα πολύ. Άκου λίγο, αρέσει. Τι ήταν η χρονιά. Εσύ άλλο σου λέω. Έβγαλε όλη τη χρονιά ο Γιώργος ο Παντελάκης. Αν θυμάσαι πάρα πολύ καλά. Όχι, ο Παντελάκης τον έφερε. Εγώ ήμουν από τους μαχητές εκείνα τα χρόνια. Είμαι λίγο πιο μεγάλος από εσά. Ναι, άλλο λέω. Το 85, 84-85 έβγαλε όλη τη χρονιά. Σαν πρόεδρος του ΠΑΟΚ ο Γιώργος Παντελάκης, εγώ θυμάμαι 14 χρονών ήμουν, αν θυμάμαι καλά. Και ανέλαβε ο Καλαφάτης. Ήταν από την προηγούμενη χρονιά, ήταν μεταβατικό το στάδιο. Ήταν σε μεταβατικό. Να πω και εγώ που θυμάμαι, σε αυτή την περίπτωση. Να πω λίγο κι εγώ. Γιατί το θυμάμαι κι εγώ. Να σε πω κάτι. Πάντως ο Παντελάκης τον είπε το Δημόπουλο, όχι, να ξέρει. Ναι, άκου να σε πω τώρα, όπως και να έχει βρε. Τώρα ένα παίκτη τώρα, μην το θα το πέραμε, δεν θα το πέραμε. Έτυχε συγκυρία, είχε και καλή ομάδα η Λάρισα. Ομαδάρα έχει, ομαδάρα έχει. Δηλαδή, να πάω τώρα και να χάσω το κύπελο από την Άκη και να πω ότι επειδή έλειπε ο Βιερίνια, φυσικά είναι που είναι μειονέκτημα. Που λείπει ο Βιερίνια. Ομαδάρα έχει η Λάρισα τότε, μην λέμε. Κατάλαβε. Έχω τόσου παίκτε, α παίξουμε ψυχή μέσα και στο πάρουν, έτσι δεν είναι, ρετάσω. Ο καλύτερο σου κερδίσει, φυσικά. Βέβαια. Γιατί τώρα να σου πω κάτι. Ναι. Βέβαια είναι μειονέκτημα για τον αρχηγό. Είναι. Άμα τραυματιστεί τώρα. Άμα τραυματιστούν δύο, ξέρω εγώ τη ΣΑΕΚ, η καλύτερη θα φταίει ο ΠΑΟΚ. Στον μπάσκετ φταίμε και λίγο εμείς, Τάσο. Φάγαμε λίγο παπά με εκείνον τον δρόσο που κόψαμε τότε τα 4.500 διαρκεία στις αρχές του 2000. Και dream dream και ξέρω εγώ και ο κόσμος την κάγκη τρελάθηκε να πω. Τους αφήσαμε τελείως ρε φίλε. Λίγο, δηλαδή ο Άρης είχε και μια βοήθεια. Άντε, τσάξε, πήγα στο τέλος γιατί ήθελα να σωθούμε όπως πηγαίναμε και εμείς 7.000 ή 8.000 όταν ήταν για να σωθούμε, ας πούμε, μια χρονιά. Αλλά τουλάχιστον έχει, πάνε και 1.500 άτομα αυτοί, κόβουν και 1.000 εισιτήρια. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό, έχεις δίκιο. Εμείς με 100 διαδίδες... Στον μπάσκετ του Άρη πάει πιο πολλοί κόσμος από ό,τι στον πάγο. Βέβαια, έχει μια βάση μπασκετική, βέβαια, εντάξει, αυτό αν έκανε το είχε. Δηλαδή ο Άρης τράβηξε τον ΠΑΟΚ. Αν ξέρετε και τα 2-3 από τα αθλήματα που κυνηγήσαμε το 50, το 60 ας πούμε, ο Άρης ξεκίνησε πρώτα από Παγιοριού και μετά ακολούθησε εμείς με το Μάθο τον Κατσούλη και η παρέα. Ναι. Και εντάξει, δηλαδή ο ΠΑΟΚ και ο κόσμος το θεωρεί τώρα επειδή ο Άρης τα πήρε και εμείς δεν τα πήραμε και βγαίναμε δεύτεροι και παίξαμε και πόσους τελικούς και στην Ευρώπη και μείναμε πίσω στους τίτλους και ο κόσμος το παράτησε. Γιατί αν δεν είχε ο Άρης αυτό. Είχε δίκιο μια φορά πήγε ο Ζάχος ότι έχουμε ένα κόμπλεξ δηλαδή σχετικό. Δηλαδή δεν ήταν ο Άρης, παιδί μου, ήταν όπως ήταν στο ποδόσφαιρο ο Άρης.
Θα λέγαμε όλο με. Και τώρα βέβαια βγαίναν και οι Αργιανοί και υποτιμούσαν την ομάδα αυτή, να, έτσι. Mm-hmm. Γιατί όταν υποτιμάει ο Αργιανός το μπασκετικό ΠΑΟΚ, τότε εγώ για τον είναι ανύπαρκτο στο ποδόσφαιρο ο Άρης. Για μένα, έτσι δεν είναι. Ναι, που δεν έχει κατακτήσει τίποτα, ρε φίλε. 50 χρόνια που βλέπω, εγώ δεν τον έχω δει ένα κύπελο και εκείνο το ψιλοθυμάμαι. Δεν με πήρε και ο μπαμπάς μου, 8 χρονών ήμουν στο Καρτατζόγλιο. Τίποτα δεν πήρε. Και άσε τώρα και τα πρωταθλήματα ιστορικά μετράνε. Και η Προβετσέλ έχει πάρει 6. Από το 1902 δεν είναι πιο μεγάλη από τη Ρώμα που έχει πάρει 3 στην Ιταλία. Πιο μεγάλη ομάδα είναι η Προβετσέλ, την ξέρει κανένας. Ποια είναι? Η Προβετσέλ. Δεν την ξέρει, αλλά έχει, άμα έχει έτσι όπως το λες 6, μετράνε τα 6. Τι να κάνουμε δηλαδή τώρα. Όχι, δεν το ξέρω. Ρε φίλε τώρα. Δεν μετράνε. Εγώ σε είπα προηγουμένως το κόλτο. Όχι, εντάξει. Δηλαδή αυτά... είναι πιο μεγάλη ομάδα. Δηλαδή θα βγει έξω στην Ευρώπη και θα πει δεν είπαμε πιο μεγάλη. Το θέμα δεν είναι το μεγάλο ή μικρός, δεν είναι θέμα. Δεν είναι μόνο οι τίτλοι, αυτό θα σε πω, ρε παιδί μου. Στο ποδόσφαιρο είσαι ανύπαρκτος. Οι τίτλοι μετράνε. Εσύ Ζάχο, ανύπαρκτος στο ποδόσφαιρο. Ο Τάσο δεν έβαλε γκολ σε τελικό. Εντάξει, τι έκανα. Εντάξει, δεν έβαλα γκολ. Έχει το παδικό, ότι έχει τον μεγάλο κόσμο, έχει κόσμο. Εντάξει. Κατάλαβε και κρατάει, α πούμε, αυτή εδώ οι 10-15.000 ξέρω εγώ, όταν πάει καλά η ομάδα πηγαίνουν. Όπω έχει ο Πάοκ, α πούμε, αυτού εδώ, αν δεν κάνει αποχέ. Γιατί πάω τα 50 και τα 100 συντήρια τα κόβονται κάθε εποχή. Κανείς κάνει την τούμπα της Ευρωπής, ξέρω εγώ το 80, μετά πάλι με το Βουλινό, ξέρω εγώ παρετήσου, με κατάλαβες φαράκα παρετήσου και τα λοιπά, όταν δεν είχε αυτά. Ο πάω για πλάκα 15.000, ας πούμε 18-25, έτσι για πλάκα μαζεύει. Στο ποδόσφαιρο έχει ο παδική, όπως έχεις εσύ στο μπάσκετ. Δεν μπορώ να το πιάσω εγώ στο μπάσκετ. Δηλαδή, που δεν βρέθηκε τόσα χρόνια να πάρει τον Άρη στο μπάσκετ, είναι μεγάλη, ξέρω εγώ. Θα μπορούσε να τον πάρει οποιοδήποτε ένας μεγάλος. Δεν θα έχανε. Με κατάλαβες. Ωραία. Ωραία. Πώς το βλέπεις τώρα το παιχνιδάκι, το πάρα μας, αυτή η παγίδα δεν μου αρέσει Τάσο. Ποια παγίδα? Χωρίς κόσμο και ξέρω εγώ και αυτό το... Για το τελικό λες. Ναι ρε, στο λαό. Σίγουρα είναι παγίδα, σίγουρα είναι λάκα. Δηλαδή δεν φτάνει που διοργανώνουν τον τελικό άλλη μια φορά στην έδρα της φιναλίστε ΑΕΚ. Μπράβο. Μέσα στο σπίτι της. Σε βάζουν να παίξει χωρίς τον κόσμο σου. Ναι. Αυτό είναι πλεονέκτημα υπέρ της ΑΕΚ. Βάλτε στο Καραϊσκάκι, ρε. Όχι, ρε φίλε, όχι στο Καραϊσκάκι. Γιατί δεν το βάζει στο Καραϊσκάκι. Βάλτε στο Πανθεσσαλικό ξανά, αφού δεν θα έχει κόσμο. Ναι, ή στο Πανθεσσαλικό, βάλτε. Βάλτε στο Πανθεσσαλικό, βάλτε. Και στην Ξετέλα δεν το κάνει στην Αθήνα, βάλτε στο Καραϊσκάκι. Βάλτε στο Βελιγράδι, ρε, βάλτε. Στην Παρτιζάν, βάλτε. Βάλτε στον έδρα, στην έδρα της Παρτιζάν, βάλτε, αφού δεν θα έχει κόσμο. Βάλτε στο Στουγκάρδι, ρε. Δεν είναι. Ναι. Γιατί το βάζει στο ΑΚΑ που το γήπεδο το ξέρει η ΑΕΚ. Εδώ και τόσα χρόνια παίζει, από τότε που γκρεμίστηκε η Νέα Φιλαδέλφια παίζει εκεί. Για ποιο λόγο, στην έδρα της ΑΕΚ. Άντε μία φορά το καταλάβω, οκ. Okay. Ο Άρης έπαιξε ένα τελικό στην Αθήνα, ρε, στα 50 χρόνια, ρε. Και μιλάνε για ευνοούμενη ομάδα. Ένα τελικό έπαιξε, ρε, ο Άρης στην Αθήνα. Μαρίνο, εδώ είσαι. Άλλο έπαιξε. Στην Πάτρα έπαιξε ο τελικό ο Άρης. Ναι. Δεν έπαιξε στην Πάτρα. Στην Πάτρα έπαιξε ο Καφτατζόγλιο, έπαιξε στο ΑΚΑ, έπαιξε. Δεύτερη... Έπαιξες μία στην Τούμπα. Και στην Τούμπα έπαιξα με τον Πάο. Δύο στο Καφτατζόγλιο, τρεις. Δύο. Στην πενενταετία σου μιλάω, έτσι. Ναι. Έπαιξες δύο φορές, μία στην Τούμπα, δύο στο Καφτατζόγλιο, τρεις. Μία στην Πάτρα. Οχτώ τελικούς, οχτώ τελικούς πρέπει να έπαιξες. Και μία στην Αθήνα, πέντε αυτή ρε. Πέντε, όχι, όχι, οχτώ τελικούς έχει ο Άρης. Το Πάο παίζει τον 20ο, έτσι. Δεν κατάλαβες, δηλαδή το 20% είναι μακριά το λοκανοπαίδιο. Και ο Πάο παίζει το 90% είναι στο καλοπέδιο. Τελικό στο Χαρλάο δεν έχω δει ακόμη εγώ. Στα 50, στα 50, ναι, στα 60, στα 70. Κοίταξε, ναι. Και εγώ αυτοί οι 20 τίτλοι, ας ήταν να πούμε, ας ήταν να πούμε στο Καφτατζόγλιο και μην έπεσε ούτε ένα στην Τούμπα. Εντάξει, καλύτερη ομάδα έχεις, πάνε κέρδισε τους φίλε. Όταν είσαι καλύτερος δεν σε νοιάζει που θα παίξεις. Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Εσείς δεν λέτε ότι είστε καλύτεροι και τέτοιοι. Όταν ο καλύτερος δεν φοβάται που θα παίξει. Εγώ αυτό ξέρω. Ναι, δεν φοβάμαι. Την μέρα εγώ έβγαλα αυτό, σήκωσε το γαμημένο γιατί δεν θα πήγε με καλύτερη καζούρα. Ναι. Το άγχος που είχαμε εκεί την μέρα εμείς οι παοξίδες οι οπαδοί. Λίγο προσοχή σε εκφράσεις φίλε, στο ράδιο ναι. Είσαι. Για σκέψου, για σκέψου να γινόταν εκείνη τη στραβή με το δοκάρι του Μόρα, δηλαδή να έπαιρνε εσύ το κύπελο μέσα στην Τούμπα. Για να το πάρει εκείνο το κύπελο Άρης έπρεπε να ήταν πολύ καλύτερο στο ΠΑΟΚ και ήταν, είχε καλή ομάδα ο Άρης, νομίζω δεν ήταν πολύ χειρότερο. Τελικός είναι, ναι, εντάξει. Τελικός, εντάξει. Εκείνη τη μέρα στο Πάλιο, αν έπαιξε στο Χαρλάο, θα χάνες. Είναι πολύ απλό. Έπαιξε στην Τούμπα και κέρδισες. Δεν το ξέρεις αυτό. Καλά, εντάξει, δεν το ξέρω. Φυσικά δεν το ξέρω. Πιθανολογώ ότι θα έχανες. Έτσι λέω, δεν είχε μεγάλες διαφορές η ομάδα, πάνω κάτω ίδιες ομάδες ήταν. Έπαιζε στην έδρα σου, είχε ηθικό. Περίμενε ο άλλος ο φίλος. Βάλε και τον άλλο φίλο στο γραμμή. Τρεις. Πόσους θα έχουμε. Τρεις, να κάνουμε παρέτσι. Ο Μαρίνος πού είναι. Έλα φίλε. Έλα. Ναι. Ναι, ακούω.
Ο Μαρίνος ακούει. Ακούω, ναι. Ωραία. Ο τρίτος. Δεν μπήκε ο τρίτος. Άστον. Ωραία. Συνεχίζω. Μαρίνο. Ναι. Τι γνώμη έχεις για το να μην γίνει με κόσμο ο τελικός και να γίνει στο ΑΚΑ και να γίνει και με ΒΑΡ. Δηλαδή οι άνθρωποι είναι απίστευτοι. Λαμογιά είναι. Τι γνώμη έχω. Φαίνεται. Γιατί να μην γίνει εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη. Δεν θέλουν Θεσσαλονίκη. Σε μια πόλη κοντά στη Θεσσαλονίκη. Να πω κάτι. Λίγο και θέλω την τοποθέτησή σας. Γίνεται στο ΑΚΑ με την αιτιολογία ότι είναι το πιο ασφαλές γήπεδο. Βέβαια, στην περίπτωση της ΑΕΚ με τον Άγιαξ, που μπήκαν οι άλλοι μέσα με μολότοφ και κόντεψαν να κάψουν τον κόσμο τους Ολλανδούς, δεν επιβεβαιώθηκε αυτό. Βέβαια, στο μάτς Παναθηναϊκός-Ολυμπιακός, που ξαναδιακόπηκε το μάτς, ούτε εκεί επιβεβαιώθηκε ότι είναι το πιο ασφαλές γήπεδο. Ας πούμε όμως εμείς ότι δεχόμαστε ότι είναι το πιο ασφαλές γήπεδο, κατά την άποψή τους. Αφού θέλετε να το κάνετε χωρίς κόσμο, γιατί να γίνει στην Αθήνα. Έτσι, μπράβο. Αφού θα υπάρχει για πρώτη φορά στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου, γιατί θα γίνει δοκιμαστικά, λένε στο. Το ΒΑΡ, θα υπάρχει και το ΒΑΡ. Γιατί το κάνετε σε ένα ουδέτερο γήπεδο, που είναι και το πιο σωστό. Γιατί η λογική τι λέει, ότι δεν πρέπει να γίνει ο τελικός και ιδίως αφού δεν θα υπάρχει κόσμος στην έδρα του ενός από τους δύο φιναλίστ. Γιατί πάρα πολύ απλά ευνοεί τον ένα φιναλίστ από τους δύο. Παίζει εντός έδρας. Έτσι δεν είναι. Άρε Ζάχο και εσύ λες τώρα για το ευνοούμενο ο ΠΑΟΚ. Επειδή έπαιξε ένα τώρα, τώρα σου είπα ότι πριν 10 δευτερόλεπτα όμως σου είπα ότι στην Τούμπα είχες πλεονέκτημα, δεν το δέχτηκες. Τώρα το δέχτηκα. Α, τώρα το δέχτηκες. Το δέχτηκα, σου είπα το άγχος ήταν πολύ μεγάλο, έτσι. Όχι, πλεονέκτημα γηπέδου είχες. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Εντάξει, ήταν πολύ σίγουρο ότι θα το έπαιρνες, είπες. Εγώ είπα, δεν είναι έτσι, ρε φίλε, τελικός είναι. Εγώ είπα, εγώ τι είπα, εγώ δεν είπα τίποτα τέτοιο. Έτσι γράφαν τα πρωτοσέλιδά σας, Ζάχο. Το άγχος που είχα και κάντε τους και δείξτε τους και ρίξτε τους. Τώρα σου είπα ότι αν ο αντίστοιχος τελικός οι ίδιοι παίκτες παίζαν στο Χαριλάου, είχες 10% να κερδίσεις. Έτσι λόγω. Έτσι όπως είχε 10% να κερδίσεις ο άνθρωπος. Άμα θυμηθείς τότε και το πέναλτι του Καράμπελα, δεν ήταν καθόλου 10%. Ναι, αλλά αυτό ήταν διπλά μάτς. Δεν τελικός. Ναι, ωραία. Είμαι εγώ αυτός που το έβγαλα. Μπράβος, ωραία. Ήμουν τότε 40 κάτι, σούρας με στη θύρα 4. Ναι. Δηλαδή είχα τέτοιο άγχος. Έφυγα 11.30 ώρα, δεν μπορούσα, έφυγα με τα πόδια και πήγα, ενώ είχα διαρκεία στην ένα και πήγα και έκανα και πήγαμε στην κερκίδα τη θηρατεγήθρα. Είχα τέτοιο μεγάλο άγχος. Για μένα, γιατί ρε φίλε, εντάξει τώρα. Για μένα ήταν λάθος της δικής του Άρη που δέχτηκε να γίνει το μάτι στην Τούμπα. Δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Δεν μπορούσε να κάνει. Δεν μπορούσε να κάνει. Δεν μπορούσε να κάνει. Παιδιά, ένα λεπτό. Επειδή δεν μπορεί να καταλάβει αυτό που σε είπα. Θυμάστε τις παραμέτρους όπως σας αρέσουν. Το Δεκέμβριο όρες και Ιανουάριο που θα γίνει ο τελικός. Εδώ τώρα φέτος έχουμε από την αρχή της χρονιάς, εδώ και δύο χρόνια, λένε ότι θα γίνει στο ΆΚΑ. Άρης Λάρισα να έπαιζε φέτος τελικός, στο ΆΚΑ θα γινόταν. Υποτίθεται. Δηλαδή έχουμε την αρχή. Εσάς έγινε συγγνώμη, το Δεκέμβριο τον Ιανουάριο. Δεν τα λέμε καθόλου όπως μου λέτε. Τα λέμε όπως υφίσταται. Είναι αυτό έτσι. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν έγινε όχι, έτσι. Δεν είναι έτσι. Ωραία, δεν είναι έτσι. Τώρα δεν συζητούσαν μέχρι πριν τελευταία να γίνει το μάτς εξωτερικό. Δεν ακούστηκε. Στάσου λίγο ρε μεγάλε. Ναι. Δεν ακούστηκε να γίνει το μάτσο στο εξωτερικό. Δεν ακούστηκε να γίνει στη Γερμανία. Ακούστηκε λόγω των επεισοδίων όπως αν γίνει που πιστεύω θα γίνει με κόσμο. Ωραία. Να σου πω κάτι άλλο. Έχει οριστεί ότι θα γίνει στο άλλο. Να σου πω κάτι. Πρόπερση, στον γκολ του offside που λέτε. Του Ενρίκε. Έτσι. Που λέτε ότι είναι goal, offside. Έτσι. Στο Βόλο. Στο Βόλο. Εκεί δεν είχαν σκοτωθεί. Ναι, μπράβο. Την άλλη χρονιά έγινε με κόσμο στο ΑΚΑ. Ναι. Μπράβο. Μα εγώ δεν λέω να μην γίνει με κόσμο. Ναι, γιατί να μην έγινε τίποτα εκεί στο ΑΚΑ. Πέρσι έγινε τίποτα στο ΑΚΑ. Δεν ξέρω, δεν ήμουν εσύ. Εντάξει, ρωτάω εγώ και το Μαρίνο και το άλλο το παλικάρι. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Έγινε τίποτα χθες πέρσι στο ΑΚΑ. Μπράβο, ψηλά πράγματα. Φέτος γιατί φοβούνται για επεισόδια, ας πούμε. Για πείτε μου. Μήπως φοβούνται τον κόσμο του ΠΑΟΚ που θα κατέβει, γιατί και 50.000 θα το δώσει τώρα τον ΠΑΟΞΙ. Θα πάει να πάρει τον double πρώτη φορά στην ιστορία του αίτητος. Αυτό δεν το έχει κάνει άλλη ομάδα. Αυτό είναι σίγουρο ότι σε φοβούνται, ρε φίλε. Ακριβώς είναι. Αυτό είναι σίγουρο που σε φοβούνται.
Φυσικά. Ωραία. Άλλο κόσμο κατεβάζει εσύ, άλλο κατεβάζει ο Ηρακλής, άλλο κατεβάζει ο Άρης. Όχι, ο Άρης δεν κατεβάζει άλλο κόσμο. Ο Άρης δεν κατεβάζει άλλο κόσμο. Ο Άρης κατέβαζε τον περισσότερο κόσμο. Άλλο κόσμο δεν κατεβάζει. Φυσικά, ρε φίλε. Με τα γυναικόπαιδα δηλαδή. Για ποιο, όχι, όχι, πράγμα, όχι, άλλο, άλλο, άλλο ήταν. Εσάς είναι όλοι σκοτώνουν με τα γυναικόπαιδα. Είναι ο Άρης και εσείς είστε όλοι σκοτώνουν. Αλλού είναι το θέμα. Δεν έχετε κατεβάσει 25.000. Εσύ έχει, είστε 3 εκατομμύρια. Αλλού είναι, δεν το λες καλά. Δεν σε ειρωνεύομαι, ρε φίλε, εσύ με ειρωνεύεσαι. Είπες με τα γυναικόπαιδα. Εσύ πού τους είδες τα γυναικόπαιδα? Είδες 25.000 γυναικόπαιδα, είδες. Τι πράγμα? Άλλος ήταν τη Μυτιλίνη, γυναίκα που να καθίσει, ο άλλος πήγε από ίδιος κόσμος. Εσάς ήταν όλοι με τα φυσεκλίκα. Αρματωμένοι ήταν οι δικοί σας, 20.000 που δεν τα εξαντλήσατε τώρα. Καλά, συγκρίνεστε τώρα, εσύ δεν σας λέω ότι δεν έχεις τέλειο κόσμο, αλλά οι δικοί σου είναι 4-5.000, θα πούμε. Εμάς ήταν 5.000 και 20.000 γυναικόπαιδα δηλαδή. 20 για άλλο κόσμο, ρε. Εντάξει, άλλος κόσμος είναι του Άρη, να πούμε. Όχι, okay, εντάξει, δεν θα... Τώρα, δηλαδή, σε αυτό που σε λέω, δεν το σέβεσαι, δηλαδή. Όχι, δεν δε συμφωνώ. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Δεν συμφωνώ. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Όλους σας, όλους σας. Και θέλω την άποψή σας. Γιατί δώσαν τότε στον Άρη 23.000 εισιτήρια? Δεν ξέρω, πού είναι, ρώτα την ΕΠΟ. Ήταν... Γιατί μου το φοβούνται εσύ. Α, να μπράβο ρε φίλε. Γιατί? Δεν σε υπολογίζουν ρε φίλε. Εσύ δεν σε υπολογίζουν. 21 και δεν τα εξάντλησα. Γιατί δεν εξάντλησα ρε φίλε. Καλά πλάκα κάνεις. Τι να κάνω. Ποιος το είπε σε ένα φίλε. Η ΠΑΕ σου δεν είπε. Η ΠΑΕ έβγαλε ανακοίνωση. Ότι εξαντλήθηκαν όλα τα εισιτήρια. Λάθος, δεν είσαι καλά πληροφορημένο. Κοίταξε, τα έξα οριδί δεν σε πληροφόρησα καλά, να ξέρεις. Εξάζε και από εδώ. Εντάξει. Ένα μήνα με το ζόρι από εκεί. Με το και στο τέλος λένε ότι είναι 30.000 α πούμε. Όχι, δεν ήταν. Εγώ και την ώρα που έμπαινα την τελευταία ώρα, μπήκα τουλάχιστον όλη η Αθήνα μπήκε έτσι. Κατά 2.000 οπαδοί μπήκαν έτσι στο τέλος. Να σου πω και κάτι ρε φίλε. Ας μην τα εξάντλησα ρε φίλε. Το μαστραπά μπορώ να το παίρνω. Αυτό έχεις δίκιο απόλυτο. Και να σου αυτό πω και κάτι. Απόλυτο. 30.000 Αριανοί πήγανε. Πήγανε 30.000 στο μεγαλύτερο μνημόσυνο που κάνανε. Και αυτό σωστό. Η επιστροφή ήταν με παξιμαδάκι, κονιά και λίτσα. Με σκυμμένα, τα κεφάλια και υπήρχε ολισθηρότητα στο δρόμο στην εθνική από τα δάκρυα. Πάντως φίλε μου. Ποτάμια τα δάκρυα. Πάντως φίλε μου. Μια που λέμε για το τελικό, για το μνημονεύσαμε. Το πάω Κλάρισα, το 4-1, που μιλάμε 80, το χρήμα έρεε άφτονο, έτσι. Ναι. Δεκαετία του Πασόκ. Πρωταθλητής κατεβαίνεις, έτσι. Ναι. Δεν υπήρχαν τότε εισιτήρια πάρε κάνε, όλο το ΆΚΑ στη διάθεσή σου ήσουνα. Μπορείς να μου πεις πώς ήσασταν, στο ΆΚΑ, για πες μας. 18.000. Γιατί δεν ήσασταν 50, πρωταθλητής κατέβαινες. Και τι έγινε. Δεν ξέρω, 50 γιατί δεν είσαι στο ΆΚΑ. Γιατί ρε φίλε, 50 με τη Λάρισα που ήταν 5.000. Ξαναπαυτώσα στο πρωτάθλημα, να μην το πω. Ναι, τι να κάνω. Αυτοί ήσασταν. Αυτοί ήσασταν. Άκου λίγο. Αυτοί ήσασταν, πρωταθλητής κατέβαινες. Δεν μου λες. Ναι, πάνω παδί ρε. Εσύ πας με την προπαγάνδα ρε. 18.000 αυτοί και που δεν είναι 18, αλλά στο βάζω 18, πες 18. Γιατί δεν ήσασταν 50. Προπαγάνδα. Και αυτό προπαγάνδα είναι. Εσύ το κάνεις από προπαγάνδα. Δηλαδή εσύ τι λες τώρα ότι... ότι... Στάσου λίγο ρε. Εσύ τι λες δε Σιζάχο ότι ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να γεμίσει 50.000 ευρώ. Τα γεγονότα λέω. Ελεύθερα ήταν τα εισιτήρια. Δεν υπήρχε ΠΑΟΚ. Λέω. Σωστά μιλάς. Λέω ψέματα. Όχι, σε ρωτάω εγώ κάτι. Ο ΠΑΟΚ δηλαδή δεν μπορεί να γεμίσει 50.000 εκτός εδώ. Δεν λέω ότι μπορεί ή δεν μπορεί. Λέω. Λέω τα γεγονότα. Σάκο, μια κουβέντα και κλείνω ρε παιδιά. Εσύ που είσαι ο μπασκετικός ο Έλση, μπήκες ποτέ με στην νίκη ρε και ανάγκης ως Ιωνικός. Έχεις πάει ποτέ ρε. Εγώ συγκεκριμένα λες, όχι, όχι. Στο Ιωνικό. Τι με λες τώρα. Γιατί να πάω στον Ιωνικό, ρε φίλε, τι να κάνω στον Ιωνικό. Μπορεί να μπεις μέσα Ιωνικός, ρε, να πας εκεί το 80 που είχε στην ομαδάρα. Εγώ πώς πήγα, ρε, δύο χρόνια. Είναι και τι απέδειξε. Κάνε ξέρω. Δεν θα σε πω τώρα, τι συγκλίσατε του οπαδού του με του δε, ρε φίλε. Είσαι μακριά, ρε φίλε. Εντάξει, okay. Έχεις κόσμο, σε λέω, αλλά δεν μπορεί να συγκριθεί μαζί μου. Okay, φίλε. Okay. Βλέπεις την καλύτερη, βλέπεις ότι μπήκε σε εγώ ότι είναι περισσότερο. Άκουσα. 1.000 εισιτήρια έκοψε. Άκουσε με. Εγώ έκοψα 9. Αν είχες περάσει αυτά που είχε περάσει ο Άρης, δεν θα ήξερες με GPS θα έβλεπες την Τούμπα. Με GPS θα την έβρισκες. Με GPS θα την έβρισκες στην Τούμπα. Αν περνούσες αυτά που περνούσα εγώ, με GPS θα την έβρισκες. Και μπορεί να μην την έβρισκες κιόλας. Σιγά Μαρθαβούρτσι, σιγά. Ανάλογα, γιατί εγώ έκανα πόλεμο. Τι πόλεμο έκανα. Εγώ όλους τους έχω ξαναπεί. Εγώ τους πολέμησα όλους τους πρόεδρους του ΠΑΟΚ. Την ακόμα σήμερα. Όλοι πολεμήθηκαν. Αυτό εντάξει, αυτό δεν πάω να προσκυνήσω εγώ να βάλω Ολυμπιακό πρόεδρο έτσι με τη φανέλα του Ολυμπιακού. Α, έχει τον ΠΑΟΚ τον Ιβάν, σωστά.
Έστω πάω ξέρω τον Ιβάη. Από τις Στέπες, από τις Στέπες. Που ήρθε να πάρει τον Άρη. Αν αν όπως λέει ο αστικός μύθος, που δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Ο Βρίζας που είναι Ολυμπιακός, μια χαρά ήταν πρόεδρος. Ο πρόεδρος σου για μένα. Και ο Ζαγοράκης, μια χαρά πρόεδρος ήσασταν. Και 20.000 διαρκείας. Καλά, δεν είχες 20.000 επί Ζαγοράκη ρε διαρκείας. Έλα. Οκ. Δεν άσε καλά. Έγινε, καλό βράδυ, καλό βράδυ. Μαρίνο, είσαι στη γραμμή, ε. Το Μαρίνο τον ξεχάσαμε. Ωραία, να μας συγχωρέσεις. Εντάξει. Λοιπόν, η διαφορά, η διαφορά ανάμεσα στους δύο προέδρους, ποια είναι αυτή τη στιγμή, είναι οι δύο προέδρους. Στον Ιβάν Σαββίδη και στον Καρυπίδη. Οικονομική τεράστια. Πέρα από το οικονομική. Ποια είναι η ίδια. Υπάρχει κάποια άλλη διαφορά. Πες, να σου πω, άμα συμφωνώ θα σου πω. Ο Ιβάν Σαββίδης λοιπόν έχει κάνει επίσημη δήλωση και λέει θεωρούσα ότι είχα τα πάντα στην οικογένειά μου. Ναι. Μέχρι που γνώρισα τον ΠΑΟΚ. Όπου κάτσε, σηκώθηκε η τρίχα μου, τε περιμένε, έγινε καγκελάριος Μέρκελ. Δηλαδή τώρα και από την αντιπέρα όχθη. Ενώ άλλος που κυκλοφορεί. Από την αντιπέρα όχθη υπάρχει ο πρόεδρος του Άρη, ο Καρυπίδης, που ο δηλωμένος Ολυμπιακός, ναι, ναι, που λέει από μικρό παιδί είμαι Ολυμπιακός. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ούτε με αυτή είναι η διαφορά μας. Ούτε με ενδιαφέρει. Είδα και τους Αριανούς τι μας κάνουν. Καλά κάνεις και δεν σε ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Το δείχνεις ότι δεν σε ενδιαφέρει. Το λέω αλήθεια. Λέω. Έτσι. Και όπως δείχνεις και τη συμμαχία που έχεις κάνει. Άλλωστε είναι τα λεγόμενά σου. Ναι. Γιατί θυμάμαι που το έλεγες αυτό. Ναι. Από τις τηλεοπτικές εκπομπές ναι, που έλεγες δεν με ενδιαφέρει. Φυσικά δεν με ενδιαφέρει. Σε όποιανού άρμα να είμαι, αρκεί να διαπρέψω. Το είχε το έτσι. Μα το έχεις πει. Δεν με ενδιαφέρει με οποιοδήποτε τρόπο. Με οποιοδήποτε τρόπο είπες, το έχεις στις τηλεοπτικές εκπομπές. Θεμητό ή αθέμητο. Αυτό είναι άλλο. Άρμα δεν με οποιοδήποτε τρόπο να είμαι όπου δεν με νοιάζει. Σε προκαλώ να δεις βίντεο που είπα να μου βρεις βίντεο σου λίγο μαρίνο. Να το φέρω. Να το βρεις και να το βάλεις να το πει. Αρκεί να διαπρέψω. Όχι. Εγώ το καταλαβαίνω παδικά γιατί έχεις ανάγκη από διάκριση. Λέω από ότι ο Άρης είναι μόνος του άρμα. Δεν είπα να μπει σε άρμα ποτέ ο Άρης. Ο Άρης είναι μόνος του άρμα. Επιλέξει έτσι έχεις πει. Στην τηλεόραση. Βρέστο. Δεν με ενδιαφέρει να είναι ο Άρης αν σε άρμα, θα είμαι στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, στα λοιπά. Βρέστο. Αυτό εννοούσα. Σε προκαλώ. Εντάξει, θα άσε το τι εννοούσα. Σε προκαλώ που λέω. Το έχω στην DVD, θα στο φέρω. Άμα το έχεις φέρτο. Να το βάλουμε στον αέρα. Στο φέρω. Έλα Μαρίνο. Στο φέρω. Κοίταξε. Ο Ζάχος είχε πει κάτι ότι αν ας πούμε ερχόταν κάποιος πρόεδρος με πολλά λεφτά ας πούμε και δεν ήταν Άρης, λέμε. Για την τηλεοπτική εκπομπή, για την τηλεοπτική εκπομπή, λέει, για τα παλιά, πριν 10 χρόνια. Για Μαρίνο, για τα τέτοια, για τα με το Ραπτόπουλο λέει. Πες όμως για προχώρα. Ναι, το είχα ακούσει που το είπες ότι αν ας πούμε έβαζε κάποιος χρήματα και ανέβαζε την ομάδα, την έκανε ας πούμε ξέρω εγώ πρωταθλήτρια, δεν θα σε πειράζει. Φυσικά αυτό δεν με πειράζει. Όπως και για τον. Όπως και για τον Καρυπίδη που είπε, δεν με νοιάζει. Εμένα με ενδιαφέρει να είναι πληρωμένοι και να πετυχαίνουν οι στόχοι στο τέλος χρονιάς, να έχουν επιτευχθεί οι στόχοι της ομάδας. Αυτό με ενδιαφέρει. Που φυσικά οι στόχοι της ομάδας, για να κατακλείσουμε με τον Μαρίνο, δεν μπορεί να είναι. Καλό ήταν για το φετινό, αλλά πρέπει να ξέρει ο κ. Καρυπίδης ότι από εδώ και πέρα οι στόχοι θα ανεβαίνουν. Σταδιακά θα ανεβαίνουν. Και ο Άρης πρέπει μέσα στα επόμενα 2 χρόνια να κατακτήσει τουλάχιστον ένα κύπελο. Είναι, αυτό είναι δηλαδή, πρέπει να το έχει στο μυαλό του. Δεν θα είμαστε OK. Αν ο Άρης βγαίνει απλά και μόνο UEFA. UEFA έβγαινε και με διαχείριση ο Άρης. Εντάξει, με τους διαχειριστές που είχε UEFA έβγαινε. Και εύκολα. Αυτό. Προχώρα, Μαρίνο. Λογικό είναι αυτό που σκέφτεσαι. Εντάξει, εντάξει έτσι. Μαρίνο μου, ολοκλήρωσε αγορίνα μου και εσύ. Ναι, ναι. Τον αφήσαμε τον άνθρωπο. Εντάξει, ναι. Καλύφθηκα. Ήθελα να ρωτήσω για το Δημόπουλο τι είχε γίνει τότε. Γιατί μιλούσατε πριν για το κύπελο. Ναι. Και τώρα αυτά που είπε το άλλο το παιδί και αυτά που είπε εσύ. Ο Καλαφάτης ήταν πρόεδρος, ήταν μεταβατική περίοδο μεταξύ Παντελάκη και Καλαφάτη. Αλλά ο Παντελάκης τον είπε δεν απέξει, να ξέρεις. Ο Παντελάκης. Ναι. Και ένα τελευταίο να πω για τον μπάσκετ, ότι είναι κρίμα ας πούμε, και για τον ΠΑΟΚ και για τον Άρη να έχουν φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή, τώρα τι να λέμε, θυμάμαι καθόμασταν και βλέπαμε μπάσκετ ας πούμε τις Πέμπτες, όλοι μαζί που παίζανε στην Ευρώπη ομάδες. Και πρώτα με τον Άρη, με τον Γκάλι και με αυτούς και τώρα ας πούμε να είναι σε αυτή την κατάσταση η ομάδα. Και του ΠΑΟΚ η ομάδα βέβαια, έτσι είναι, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει εκεί. Εντάξει. Να σε καλά. Να σε καλά, καλά Μαρίνο. Λοιπόν, να κουνήσουν τα χέρια τους και λοιπόν, μήνυμα από το φίλο μας τον Μάνο, το Ηρακλάκη, που έκανε και εκπομπές εδώ. Και εμείς σας ακούμε. Χρόνια πολλά, Τασούλη και στο Ζάχο, αδερφέ. Χριστός Ανέστη σε όλο τον κόσμο, με υγεία και πρόκριση στη μεγάλη Τότεναμ. Εύχεται ο Μάνος του Ηρακλάκη. Με την Τότεναμ, και εγώ να σου πω. Γεια σου, Μάνο, γίγαντα.
Αληθώς να πούμε για το Μάνο. Λοιπόν, να πούμε, να διαβάσουμε. Είχε περιπέτεια το παιδί, έτσι. Να, να διαβάσουμε τους υποστηριχτές και να την κάνουμε. Και την κανά, γιατί ξεκινάει και η ματσάρα. Έτσι. Τότε να... να πάμε να το δούμε κι εμείς, έτσι, να πιούμε και μια μπύρα. Πάμε. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις με ντόπια κρατικά και χειροποίητες νοσημείες θα σας τρέχουν τα σάλια, έχει το πορκίτο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέρκες, κλαμπ μένουν με πολλές επιλογές για ενός 4 άτομα, αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Καραολί και Δημητρίου 52 πρώην διοικητηρίου. Είναι η διεύθυνση για το delivery στο 2310-520-555. Κατεβάζω στην εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και παραγγέλνοντας φυσικά από το κινητό, παίρνετε έκπτωση 10%. Κοντά μας το πρατήριο εγώ καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Τεχνικίδη ΙΣΑΑΚ. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Το παραλαμβάνω, ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Πού το βρίσκουμε? Ανδρέα Παπανδρέου, 225 στη Νεάπολη. Με συγχωρείτε, στο γεφυράκι των Μετεώρων. Ένα πρατήριο που σας φέρνει πάντα στην ώρα το πετρέλαιο της παραγγελίας σας. Ένα πρατήριο που σας αλλάζει τα λάδια με μεγάλη ποικιλία απολυπαντικά και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτων. 2310-611-256 για οτιδήποτε χρειάζεται από το πρατήριο υγρό καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του ΙΣΑΑΚ Τεχνικίδη. Άλλωστε η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Μπίλι, πάμε. Όταν ξέρεις τα πάντα για το UEFA Champions League, οι κολλητοί μπορεί να σε λένε κολλημένο, η Pepsi όμως σε στέλνει τελικό. Μπες στο μεγάλο διαγωνισμό Pepsi UEFA Champions League Masters στο Facebook και απάντησε σωστά στις ερωτήσεις του quiz για να κερδίσεις ένα διπλό εισιτήριο για τον τελικό στη Μαδρίτη και άλλα απίθανα δώρα. Απόλαυσε όλους τους συναρπαστικούς αγώνες του UEFA Champions League μέχρι το μεγάλο τελικό, παρέα με την ανανεωμένη υπέροχη γεύση της αγαπημένης σου Pepsi. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ ήταν και το κομμωτήριο Ανανέωση. Εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά ακούσατε. Μόνο με 5 ευρώ ανδρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα. Μόνο με 5 ευρώ στο κομμωτήριο Ανανέωση. Ανδρέα Παπανδρέου 25 στο γεφυράκι των Μετεωρών στο τέρμα της Νεάπολης. 2310-616-999. Επαναλαμβάνω, σημείωσε το τηλέφωνο για να κουρευτείτε οικογενειακώς μόνο με 5 ευρουλάκια το άτομο. 2310-616-999 για τα ραντεβού σας. Ανδρέα Παπανδρέου, 225, Νεάπολη, Γεφυράκη, Μετεώρων, η φίλη μας η Πόπη. Αυτά λοιπόν, από εμάς για σήμερα. Ραντεβού την Πέμπτη ξανά, αύριο Πρωτομαγιά, έτσι. Πρώτα ο Θεός. Έτσι, εσύ είπαμε. Εντάξει. Okay. Θα τα πούμε. Εδώ πέρα θα είμαστε. Εντάξει. Να ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο για τη συμμετοχή και την ακρόαση σε μια δύσκολη μέρα, έτσι. Περισσότερο είναι και Φευγάτη, να το πούμε. Εδώ Φευγάτη είναι η παραγωγή και η δημοσιογράφη. Λοιπόν, δεν έχουμε τίποτα. Συνεχίστε να είστε συντονισμένοι στο Λίμπερο 107,4. Νίκος Μοσκοβίτης, Νίκος Παπαδόπουλος με την εκπομπή Μπαλαντέρ μέχρι τις 12 θα σας κρατήσω συντροφιά. Από μένα τον Τάσο και τον Βασίλη Καβαδία στην ηχοληψία. Καλό βράδυ.